Θα μπορούσες τουλάχιστον να μου έχεις πει, Τζοάννα μου, πού πήγες χτες το βράδυ? Δεν μπορώ να τα μαθαίνω το πρωί με ένα καφέ. Καλησπέρα, καλή εβδομάδα, καλό μήνα, όσο δεν τα έχουμε καλό πει. μήνα, καλέ. Ξεχαστήκαμε κι εμείς, ανοίξαμε τα μικρόφωνα και ξεχάσαμε ότι μας ακούνε κι άλλοι. Αλλά χθες το βράδυ δεν έκανα κάτι. Ήταν ίσως το μόνο βράδυ που δεν έκανα κάτι. Γύρισα σπίτι και κοιμήθηκα γλυκούλη και έβλεπα ταινίες. Έχω ψηλιαστεί ότι κάτι δεν πάει καλά, αλλά ίσως φταίς εσύ. Με μένα εγκεφαλικά. Δεν ξέρω, παίζει. με τα θέματα που αναφέρει συνέχεια και θα συνεχίσουμε και σήμερα. Για την απιστία μιλάμε, αγαπημένοι μου. Ανεξάντλητο. Για ελάτε άπιστη. Αγαπώ τη Σεπουλτούρα με τρέλα. Αγαπώ Στέλιο Βέλγιο με τα ότου. Μέρη Μπαχαρίου με τρέλα. Πένι, γεια σου Πένι. Ποια είναι η Πένι? Η Πένι Λέιν, ξέρω εγώ. Ποια είναι η Πένι? Την αγαπάω την Πένι. Δεν είναι απιστία. Τι είναι, όποια δεις γυναίκα την αγαπάς εσύ? Όχι σαν τη Σεπουλτούρο. Η Σεπουλτούρο είναι εγώ η αγάπη μου η μεγάλη. θέλω να λέγεται Στέφανος κανονικά και να γράφει Πένι καλλιτεχνικά έτσι. Να δω, τον αγαπάς και τον Στέφανο? Όλους τους αγαπάω. Μωράκι μου κι εσύ. Όχι το μωρέ. Στην αγάπη με bye. Bye. Λοιπόν, Θεό Τσερικά και Τζοάννα Κάρλεν στα μικρόφωνα. Βασίλης Θεοδωρίδης, κλασικά καθοδόν. Θα μας έρθει σε λίγο και αυτό το αγόρι. Πολλές αγαπά σου, λέει η Σοφία, και εμείς δεν τα σηκώνουμε αυτά. Σοφάκι μου αγαπημένο, σε παρακαλώ, με παρεξηγείς. Απλά δεν ξέρω, το παίρνει κάτι μου έκανε, αλλά δεν στέκομαι εκεί. Είπα, είσαι η μεγάλη μου αγάπη. Πες γεια στη Μέρη, βρε. Γεια σου, Μερούλα. Μπράβο. Όπα, να τις και δηλώσεις, έλα. Τι έχουμε? Νάτα, την άλλη Δευτέρα θα έρθω στην αγκαλιά σου, Θεό, δηλώνει. Ναι, αγάπη μου, σε περιμένω Σοφία. με τρέλα. Καλά, χαμός θα γίνει. Εντάξει. Μην κοιτάς τώρα που με ψύχρεμη. Μην τα πάρω είναι. Είπαμε, βρε, εμείς έχουμε σχέση, δεν τη χαλάμε. Μου γυρίσει το μάτι μόνο. Συγγνώμη, είναι απιστία να πάω μια φορά εγώ με τη Σεπουλτούρα. Τόσο καιρό τη γνωρίζω την κοπέλα και έχουμε κάτι. Μια χημεία. Να πάω κι εγώ με κανένα φίλο που έχουμε χημεία. Αυτά απαγορεύονται στις γυναίκες. Οκ. Λοιπόν, απιστία, μέρος Β. Σας θέλω θερμούς, θα υπάρχουν ερωτήματα και θα έχουμε πέραν της θεματολογίας της αγαπημένης μας Τζοάννα ή Κάλερ, για να μην μπερδευόμαστε, η οποία έχει τα χαρτάκια μπροστά και είναι έτοιμη να διαπρέψει θεματολογικά. Είμαι. Καλησπέρα και στο Θανάση να πούμε. Καλησπέρα, θα τον καμαρώσουμε Θανάση. σήμερα το Γεια βράδυ. σου. Θα έχουμε Θανάση σήμερα. Οδέ στον πρίγκιπα Μπαγκλαντές σήμερα 9.30 ώρα. Εμείς θα είμαστε εκεί. Πού? Μπαγκλαντές, τα είπαμε. Παλιά ήταν άλλο, τώρα είναι που θα γίνει η παραστασάρα. Αυτό δεν μπορείς να το ξεχάσεις. Εγώ λέω να βάλουμε ένα κομματάκι, να δώσουμε και λίγο χρόνο στο Βασίλη να έρθει. Έτσι, να βάλουμε ένα Ρίκι Μάρτιν που είναι πιο λατίνικο αγόρι σαν το Βασίλη μας που περιμένουμε. Έτσι. Ρίκι Μάρτιν για όλους. Και μετά θα έχουμε, είπαμε, και ελεύθερη θεματολογία. Αμέ. Θα θέσουμε θέματα για την αληθή, το θέμα της απιστίας επιτέλους. Ναι. Que con un beso fue suficiente para enamorarme de ti. Mis promesas son las culpables si te enamoraste de mí. En lo más profundo de mi corazón hay un vacío y te pido perdón. ¿Por qué andar solo? ¿Por qué vivir solo? Si solo no existe el amor. Qué bella eres, me recuerda las olas y el mar. Yo nunca olvido como aquel día los dos empezamos a amar. Si pudiera pedir un deseo, quisiera que no fuera así. Eres la que nunca olvido. Έλα τραγούδα μωρό μου. Θέλω να χαιρετήσουμε τη Μίκα μας. Είναι Μίκα μας αυτή. Το Σούλιο. Το Σούλιο οπωσδήποτε, τα φιλιά μας. Και Κατερίνα, The Lab. Και οπωσδήποτε το Πόλη το Καρυπίδη. Ναι. Ο Πόλης το Καρυπίδη. Φιλιά στον Πόλη. Τι φιλιά καλή στον Πόλη? Ψηλά που είναι στα βόρεια. Πού τα ξέρεις αυτά εσύ? Δεν ξέρω, είμαστε φίλοι με το παιδί. Μιλάς με τον Πόλη το Καρυπίδη? Μόλις μιλάω, είμαι κοινωνική. Τζοάννα η Κάλεν δεύτερη. Αχ, τι ωραίο αυτό λέει. Me calientas cuando siento frío. Άκου τι λέει το αγόρι. Με ζεσταίνεις όταν κάνει κρύο. Έτσι λέει. Έτσι λέει.
Λατίνος, παιδί μου, πες τα βρερίκι. Εγώ σε ζεσταίνω με το Βασιλάκι μαζί όταν κάνει κρύο. Ναι, εγώ θέλω και δύο. Μέση. Τόσο κρύα που με χρειάζομαι δύο σώματα. Παιδιά, την ξέρω την γλώσσα αυτή, κατάλαβα, λέει περσόνα. Λέει και περσόνα. Με το άκουσα εγώ. Λέει πόσο όμορφη είσαι, μου θυμίζει τα κύματα της θάλασσας και ποτέ δεν θα ξεχάσω εκείνη την ημέρα που οι δυο μας αρχίσαμε να αγαπιόμαστε. Το δυο μας το άκουσα από οι δυο μας και λέω τι λέει. Με κοιτούσε κιόλας, παιδιά. Τέτοιες χαρές να παίρνω. Eres la que nunca olvido, tan especial para mí. Αχ, και ποτέ δεν θα ξεχάσω κάποιον τόσο ξεχωριστό όσο εσύ. Πού είναι αυτά τα αγόρια μωρέ που τα λένε αυτά? Σε μένα βρε, τα λέγες ή αλλού. Στον πόλη το Καρυπίδη τα λέγες. Όχι, γεια σου βρε Δημήτρη, καλή εβδομάδα. Ποιος είναι ο Δημήτρης? Άντε χρυσέ μου, εδώ τον έχεις. Και μα. New ο entry. DJ, ο Δημήτρης ο Παπαδέλης. Τι κοκοράκι δεν είναι αυτό. Δεν ναι, φαντάζομαι Δημητράκη να έχεις τίποτα προσωπικά πίσω από την πλάτη μας. Όχι, αλλά με και με την τον Δημήτρη Τζοάννα μιλάμε. μας. Πες Δημήτρη, πες πόσο αγαπημένοι είμαστε που τα βγάζουμε και φωτογραφίες μαζί και τέτοια. Τρέχοντας στα λιβάδια. Λοιπόν, να μπούμε στα θέματα, Να παιδιά, μπούμε στο διότι θέμα. καταλαβαίνετε ότι καμιά Λοιπόν, φορά η ζήλια μας οδηγεί να υποψιαζόμαστε και τους πιο αθώους. αυτό είναι το χειρότερο. Μπορείς να περάσεις σε σενάρια και τελικά όλος να είναι πιστός. Και εσύ να Ναι. φαντάζεσαι σε δράκους. Δεν Κούκλα είσαι υπάρχει. σήμερα με το άσπρο ζακετάκι. Θέλω φωτογράφηση. Φοράει Όχι, δεν και βγαίνουμε, άσπρο είμαι χάλια τέτοιο. εγώ, αφήστε με. Εντάξει, βγάλτε μόνο εμένα. Έτσι κι αλλιώς. Τι γλυκούλα. Για πες λοιπόν τι έχεις εκεί. Να τον και να δια... Μάλιστα. Λοιπόν, αφού θίξαμε λοιπόν το θέμα της απιστίας την προηγούμενη εβδομάδα, γιατί απατάμε, γιατί μας απατάνε, τι μας λείπει τέλος πάντων στο DNA μας, πάμε να δούμε αν υπάρχει και σχέση μετά την απιστία. Εσύ τη συγχωρείς? Ναι, Σοφία, φοράω άσπρη φούστα και άσπρο τέτοιο. Δεν ξέρω τι έπαθα σήμερα, παράκρουση. Πέννη μου. Κούκλα μου, εσύ ποια είναι μωρέ η Πέννη? Έτσι Τεό τάζεις φωνάζει. και αριστερά. Όχι, αλλά τα γράφει. Τέτοιος είναι Πέννη, του φωνάζουν Καμιά και φορά η ξεχνάει. φαντασία κάνει άλλα πράγματα. Αλλά η φαντασία είναι απιστία. Πες βρε ότι έχεις τόσες φορές που τις ξεχνάς κιόλας. Μόνο Τέτοιος εσένα είσαι κι έχω εσύ. και ξέρεις πάρα πολύ καλά ποια αγαπά και το ξέρουν όλοι. Αυτό πια είναι δηλωμένο. Εμένα. Μόνο. Α, εντάξει. Ωραία, για πες μου. Με τις Εσύ άλλες συγχωρείς? φλερτάρουμε. Να Τι? φλερτάρεις, αγόρι μου, γέννη. Θα συγχωρούσα. Δεν ξέρω, παιδιά, είναι δύσκολο, αλλά ναι, μπορεί να συγχωρέσω. Εσείς αγάπες μου στο chat θα συγχωρούσα τα απιστία? Εγώ θα συγχωρούσα, όρους? π.χ. να σας το δηλώσω ευθαρσώς, εάν είχα μια άρρηκτα δεμένη σχέση με ένα άτομο που ξεπερνάει το οτιδήποτε έχει να κάνει απλά με το σεξ και τη σχέση, αλλά είναι μια σχέση ζωής, ναι, θα το συγχωρούσα. Μόνο το βλέπα και διασκεδαστικό και το αγαπημένο μου άτομο. Έχω σκεφτεί ότι αν τώρα, σαν ένα παράλληλο σύμπαν, ήμουν παντρεμένη πολλά χρόνια με παιδιά, με είχε πάρει η ρουτίνα, η καθημερινότητα και. Ίσως και να το συγχωρούσα, αλλά και πάλι. Μπα, όχι. Δεν είμαι εγώ τέτοιο παιδί. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι λένε οι έρευνες, γιατί υπάρχουν και αυτές. Υπάρχει λοιπόν σχέση μετά την απιστία? Ας πάρουμε, λέει, το παράδειγμα ενός άντρα που απάτησε τη γυναίκα του. Δεν ξέρω γιατί όλες οι έρευνες ξεκινάνε με αυτό. Ένας άντρας που. Αχ, Ναι. έφτιαξε το μικρόφωνο μου, είδατε. Τώρα μιλάω πιο σιγά. Ο μόνος που μπορεί να αποφασίσει αν πρέπει να της το πει ή όχι είναι αυτός ο ίδιος. Μερικές φορές βέβαια το λέει και οι άλλοι, έτσι, σε στιγμές Τι παράνοιας. εννοείς το λέει και άλλη, το έχει μάθει? Όχι, παιδί μου, μπορεί να της το πει. Η λεγάμενη αυτή. Α, η λεγάμενη. Διέπραξε, για φαντάσου το αυτό. Που είναι πήρε το χειρότερο. τηλέφωνο. Γεια σου, Ισιτούλα. Ναι, Ξέρεις, τα έχω με τα αγόρι σου. αυτό. Α, Καλώς καλέ, το, ναι. ήρθε το αγόρι. Μόνο με σένα, Δημήτρη, μου έχεις την αποκλειστικότητα από εδώ και πέρα. Καλέ, τι προχωρημένο τσάτα έχουμε. Άκου τη λέει ο Σούλιο. Η Μαγκένα προλαβαίνει στην απιστία, κάνε τρίο. Μπράβο, Σούλιο. Μπράβο, Σούλιο. Μπράβο, αγόρι μου. Τι λέει αυτός ο DJ Δημήτριο? Ότι μόνο μαζί θα βγάζουμε φωτογραφίες, γιατί εσύ βγάζεις με όλους σε παντός. Αυτά είναι πολύ σοβαρά θέματα, Βασιλάκι μου. Καλά που ήρθες, τα προλαβαίνουμε. Και με τον Πόλη το Καρυπίδη έχει αναπτύξει σχέσεις ιδιαίτερες και με τον DJ Δημήτριο. Και με το Σούλιο. Α, το DJ πώς το χρησιμοποιήσουμε κιόλας. Και τον Πόλη θα χρησιμοποιήσουμε. Θα κατέβει, λέει, κάτω με λουκάνικο και Λουκάνικο. ρακές. Δεν ξέρω, κάτι Λουκάνικο. τέτοιο μου λέγε. Λάδια, λουκάνικα, δεν ξέρω, θα γίνει χαμός. Λοιπόν, Ο μόνος λοιπόν που μπορεί να αποφασίσει αν πρέπει να της το πει ή όχι είναι αυτός ο ίδιος. Κρίνοντας ίσως το πόση σημασία έχει αυτό που συνέβη, το πόσο ειλικρινής θέλει να είναι μαζί της και το πώς θα την πληγώσει κτλ.
Αχ, όχι, μην ακούγεται πολύ, να σε βγάλουμε εκτός αέρα. Παιδιά, γκράντσι είναι. Να σας πω εγώ τι Δηλαδή, χειρότερα δεν γίνεται. Ντροπή σου, βέβαια. Η Πέννη λέει ότι τον ξέρει τον καλό της, τον Τέο. Ποιος είναι ο καλός της, ο Τέο, και εσύ λες ότι δεν την ξέρεις. Είναι καταλληλότερη ώρα να μας άτε κράνει στον αέρα. Μπράβο και στους δύο. Έσχη. Εγώ δεν έφαγα. Μπράβο, αγάπη μου, κάτσε στην άκρη. Πρέπει η Πέννη να μου πει ποια είναι. Γιατί εσύ δεν θυμάσαι. Ζήτα το εσύ, Βασιλάκη, γιατί εγώ ντρέπομαι. Πέννη, καλή εβδομάδα. Ποια είσαι? Ποια είσαι, βρε κουτό, που τον ξέρεις κιόλας. Πες μας! Λοιπόν, όλα αυτά τώρα, αυτός που απάτησε τα κάνει αυτά, ναι. Θα τα αποφασίσει βασιζόμενο στο σύστημα αξιών του. Δεν μπορώ να ακούω να μασάς μες στα αυτιά μου. Σπάει τα νεύρα τώρα, έτσι. Σε απατάει. Μπορώ να τον χτυπήσω κιόλας. Έξαλλη, με κάνεις χειρότερα για την απιστία. Και το κάνεις και προκλητικά. Θα σου πάρω τη σοκολάτα το στόμα, έτσι. Πώς? Στον τρόπο σου. Και τον έπνιξα μόλις. Λοιπόν, βέβαια, λέει θα τα αποφασίσει βασιζόμενο στο σύστημα αξιών του. Τρομάρα του, σε προηγούμενες εμπειρίες του, ίσως και στα στερεότυπα που έχει στο μυαλό του σχετικά με τις γυναίκες, τους άντρες και την απιστία. Ο άντρας αυτός είναι πιθανό να νιώσει τύψεις, ενοχές ή να ξεπεράσει πολύ εύκολα το συμβάν. Αυτό όμως που είναι βέβαιο είναι πως θα πρέπει σίγουρα να προβληματιστεί. Κυρίως αν τα συναισθήματά του για την άλλη γυναίκα είναι πολύ έντονα και η απιστία είναι κάτι που συνεχίζεται και επαναλαμβάνεται. Εδώ δεν είναι απλά απιστία. Είναι εδώ είναι σχέση. αλλαγή σχέσης. Διότι, κοιτάξτε να δείτε, παιδιά, η χημεία δεν είναι. Δύσκολα θα δούμε μια χημεία στα δύο. Ενώ στη φυσική. Έχει πολύ. Ειδικά σε μακροχρόνια σχέση. Όταν υπάρχει χημεία, υπάρχει έρος. Δεν έχει διάθεση απιστίας. Τι. Το σκασμό, βγάλατε και δύο. Πλάκα μου κάνετε. Καλύτερα σκεφτήκαμε, ήταν τόσο ωραίο. Αυτό. Δεν ξέρω, ορολογιακή ή κάτι. Νομίζω ότι είμαι στο αεροδρόμιο, department. Αυτή ωραία που ήταν αυτό στο αεροδρόμιο. Λοιπόν, πού έχουμε φτάσει, πείτε μου. Λοιπόν, από την άλλη πλευρά, λέει, αν η απατημένη σύζυγος του παραδείγματος μάθει για την απιστία του άντρα της, σίγουρα θα νιώσει πληγωμένη και προδομένη. Σημαντικό ρόλο για το πώς θα αντιδράσει και για το πώς θα δεχτεί το συμβάν. Παίζουν πολλά πράγματα. Όπως για παράδειγμα, ποιες ήταν οι συνθήκες απιστίας. Ποιες? Όταν πιωμένος μπορεί να τον είχε να του κατσευτεί 2 μήνες. Αυτό το πιωμένος, ρε παιδιά. Σου λέω, μερικοί δηλαδή, το βάζουν στο μυαλό τους. Άσε με χρυσή. Εγώ δεν τα πιστεύω αυτά, το έχω πει. Εγώ θα το πω να κάνω ένα διάλειμμα. Όταν είσαι πιωμένος και πήγες και έκανες τα εξαμαρτίν, υπάρχουν δύο λόγοι. Ή ήθελες να το κάνεις και απλά έγινε ό,τι βρήκες, ναι, και ήπια και το έκανα. Ή τα φαντασιώθηκες και δεν έγινε και ποτέ. Μπράβο, και νόμιζες. Εγώ πάντως πιστεύω ότι όταν πίνουμε κάνουμε αυτά που θέλαμε όλοι μας στη ζωή. Αυτό, συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Ή είχες βάλει ένα στόχο και έπρεπε να μεθύσεις για να κάνεις το στόχο πραγματικότητα. Ή για να έχεις δικαιολογία. Ρε παιδιά, όσο πιωμένος και να είσαι, δεν θα πέσεις εύκολα σε κάτι που δεν θέλεις. Και εγώ αυτό λέω. Λοιπόν, ποια ήταν η άλλη γυναίκα? Το αν η ίδια έχει απιστήσει, πόσο ασφαλής νιώθει η ίδια για τον εαυτό της, γιατί όλα αυτά μετράνε. Αν εγώ τα έχω φορέσει 2 φορές και μάθω τυχαία για σένα μία, θα πω εντάξει, αγάπη μου, θα το παίξω και λίγο ανώτερα. Αν η άλλη είναι καμιά καραμοντέλα, θα τον πάτω του βρουτζά. Αν είναι η καθαρίστρια, η κυρακούλα που είναι 70, θα προβληματιστώ. Θα πω τι έπαθε, είναι γεροντόφιλος, τι άλλαξε τα αγόρι μου. Άρα να ξέρεις ότι αν εσύ απατήσεις την γυναίκα σου και σου πει εντάξει, βρε παιδί μου, δεν πειράζει για μια φορά, να ξέρεις ότι την έχει φέρει 2 φορές εκείνη. Μη σου πω. Η αρχή είναι οι 2. Λοιπόν, σίγουρα η μεταμελημένη, λέει, και ειλικρινή συμπεριφορά του συζύγου της θα παίξει σημαντικό ρόλο στο να την ανακουφίσει και να τη δημιουργήσει ξανά το αίσθημα της εμπιστοσύνης. Το αν αυτή η γυναίκα θα μπορέσει τελικά να συγχωρέσει τον άντρα της και να ξεχάσει είναι κάτι που δεν μπορεί να προβλεφθεί. Αυτό που είναι βέβαιο είναι ότι στην αρχή τουλάχιστον οι αντιδράσεις της μπορεί να είναι περίεργες και απότομες και ο άντρας θα πρέπει να δείξει κατανόηση και υπομονή. Μπαίνει σπίτι σου, πετά μια κατσαρόλα. Απέφυγε τι. Μην μου πεις γιατί το κάνω. Μην μου πεις γιατί σπάω. Μην μου πεις γιατί σου επιτίθεμαι όλη την ώρα. Με έχεις κερατώσει, χρυσέ μου. Τέλος. Κάτσε ρε θα κυρά. Θα σου πετάξω την κατσαρόλα. Μισό λεπτό. Ναι. Σας παρακαλώ. Περίμενε, Χρυσέ μου, περίμενε η Ιωάννα. Περίμενε, Ιωάννα μου, μισό λεπτό, γιατί πραγματικά τώρα το έχω το ερώτημα. Εάν σε περίπτωση, εγώ δεν έχω κάνει την απιστία και μου ήρθε μια κατσαρόλα να το μπαίνω μέσα, ακολουθήσει ένα πλάστρι και ένα ποτήρι ξυριστά από τα αυτή μου. Σου είπε την ώρα που το έχεις κάνει και τις το λες. Και θες να τη σώσεις τις σχέσεις και της λες, αγάπη μου. Τώρα θα δικαιώσω την Τζοάννα την Αρμπή, η οποία έχει κόλλημα αρνητικό με ένα κομμάτι. Το τι σου έκανα και πίνεις. Αχ, τι σου έκανα και πίνει. Ναι, συγγνώμη, δεν ξέρεις τι μου κάνεις και πίνω. Μου έχεις πηδήξει η ζωή, βρε. Τι μου κάνεις και πίνω. Πιθανώς με έχεις απατήσει, με έχεις κάνει, με έχεις δράνει, γι' αυτό πίνω. Ωραίο κομμάτι και αυτό. Μπράβο, Τζοάννα Αρμπή. Καλά τα λες. Αυτό το κομμάτι είναι σύγχρηστο. Καλά, μου θυμίζει το Big Brother. Και εμένα αυτό μου θυμίζει. Τι ρέα, το κομμάτι της ρέας. Που έκλαιγε, όχι, το τέτοιο έκλαιγε. Ναι, κάντε τη ρόμπα. Ποια? Ο Τσάκας. Ο Τσάκας. Αυτός. Ποιος είναι ο Τσάκας? Ο Καραφλός. Αυτός που κέρδισε. Πότε? Άστο, εσύ δεν θυμάσαι τι έφαγε σε φέστα. Σου θυμίσουμε τι έγινε το χθες. Είμαστε εμείς. Ήρθε ο Βασιλάκης και ξεκινήσατε να μου τη λέτε. Λοιπόν, τι λέει? Η Πέννη τι λέει? Όταν θέλουμε κάτι πίνουμε για να έχουμε άλοθη. Ναι. Πάρα πολύ σωστό, Πέννη μου.
Πάρα πολύ σωστό. Καλό, Πέννη μου, να μας πεις και ποια είσαι επίσης. Ναι, οπωσδήποτε ποια είσαι. Ή να στείλεις ένα μήνυμα στο ΤΕΟ, το inbox στο Facebook, να κατανοήσει. Μάλιστα. Λέει, πάντως, σύμφωνα με τους ειδικούς, η καλύτερη λύση για την αντιμετώπιση της απιστίας είναι η καλή επικοινωνία. Το ζευγάρι πρέπει δηλαδή να συζητήσει ή να μιλήσει, αλλά και να ακούσει σχετικά με τους λόγους για τους οποίους συνέβη η απιστία. Άκουσε, Τζοάννα. Φαντάζομαι ότι η Λόγκη τώρα αφορά και 5 νούμερο σουτιέν. Έχει ξανθό μακρύ μαλλί και μου την έπεσε, δεν πιάνει. Περίμενε λίγο, Τζοάννα μου. Εγώ με το Βασιλάκι μπορεί να πήγαμε με άλλη κοπέλα, αλλά ήταν πολύ τα πράγματα απλά. Δηλαδή, είχαμε πιει αφενός από ένα-δύο ποτάκια και η κοπέλα όλο το βράδυ μας έδινε σημασία και μας έλεγε ότι είμαστε ένα πάρα πολύ ωραίο δίδυμο σε αυτή την εκπομπή. Ναι. Μπερδευτήκαμε για λίγο και νομίζω ότι ζητάω συγγνώμη ακαδημαϊκά. Εγώ τη δέχομαι. Εσείς ίδια το κάνατε. Εγώ θα σας έλεγα ναι, έχετε δίκιο. Ποιος θα μπορούσε να αντισταθεί. Οπότε ήθελα να μας χωρίζουν κάπου εδώ. Τα κουβαδάκια σας και άλλη παραλία. Καλή ζωή να έχετε. Απλά. Γεια σου, Πετράν. Άρε, ποιος είναι ο Πετράν? Ο φίλος μου. Ένας από τους επιζήσαντες του Σαββάτου. Έχει περάσει κι αυτός. Γεια σου, Πετράν. Βγήκες με αυτούς? Ο Τζορτζ Κεφαλάς. Το νέο αστέρι του Botox Radio. Αγρίμι. Έχω γίνει αγρίμι. Γεια σου, Γιώργο. Μπράβο σου. Θα τον ακούσουμε αύριο εδώ την Τρίτη στα μυστήρια, εξηγώντας το μυστήριο. Εξηγώντας τα μυστήρια και όχι μαζί μόνο. Μαζί με τον Γιώργο τον Μερτινό και τον Τεό Τσιρικάκη. Γιατί είναι και ο καλλιτέχνης του Botox Radio. Εννοείται. Βγάζει το δίσκο του. Και έχουμε ακούσει και το πρώτο του κομμάτι εδώ πριν 2 εβδομάδες στο Έσχος. Κάνει και δεύτερο. Το ξέρω, Τεό μου. Αχα. Πού το μάθες? Προσωπικά. Κεφαλά, δεν θα πω τίποτα παραπάνω. Γεια σου, Μεριθωμάτου. Γεια σου, Μεριθωμάτου. Γεια σου, Βέλγιο. Θα μιλήσουμε. Περίμενε να δικαιώσουμε το Στέλιο από το Βέλγιο. Όταν είπε ο Στέλιος συγχωρήσεις. Θα το ξεχάσεις κιόλας. Το ξεχνάς. Το ξεχάς. Άμα το ξεχάς. Έλα, μωρά, μα κάνεις εσύ πατάτα, εγώ δεν μιλάω. Εσύ τι μιλάς τώρα? Περίμενε. Είσαστε τόσο δεδομένοι ότι άμα πω ένα πράγμα θα μου την πέσετε και οι δύο. Σιωπή, αγόρι μου, να σου πω λίγο. Πες ότι εγώ σε απατάω τώρα, έτσι. Ναι, με σεξ απατάω. Εντάξει, οκ.
Μου το συγχωρείς εσύ. Κάθε φορά που θα χτυπάει το τηλέφωνό μου θα αργώ κάνα μισάωρο. Δεν θα παθαίνεις κάτι. Θα λες πουλευτή. Άμα αργείς κάνα μισάωρο και χτυπάει το τηλέφωνό σου και συνεχίζεις να είσαι σπαστικιά, ναι, θα έχω πρόβλημα. Αν όμως είσαι γατούλα, όπως σε ήξερα, εάν έγινε η στιγμή μιας εμπειρίας που ήταν για σένα καθαρά σαρκική και δεν είχε τίποτα άλλο από συναισθηματικό, αλλά μια εμπειρία χημίας λοιπόν στιγμιαίας. Δηλαδή, πιάνει αυτό με το πεις ότι αγάπη μου σε απάτησα, αλλά ήθελα ακόμα μια εμπειρία. Παιδιά, δεν έχει τύχει να θέλετε ένα άτομο να το πλησιάσετε παραπάνω, να γίνει και το πείδημα και να πεις μετά, δεν μπορώ να. Αλλά πώς μιλάς έτσι. Έτσι. Ωραία, μπορεί να γίνει και εν στιγμή που ένα χαζό φλερτ πήρε ένα πόδι στη ζωή σου, σου λέγε άλλος πράγματα. Τώρα δεν μιλάμε για πόδι, άμα φτάσει εκείνη τη διάσταση. Τέλος πάντων, εγώ θα συμφωνήσω με το Στέλιο, αν συγχωρήσεις, αλλά απλά θα βάλω και ένα προσωνύμιο δίπλα. Πραγματικά να συγχωρήσεις. Όχι σε συγχωρώ τώρα για να υπάρχουμε. Ναι. Θα μας βγει μετά από εξυπηρέτηση και θα έχει δίκιο η Κάλεν. Ναι, εγώ θα έχω δίκιο. Βέβαια. Αν όμως συγχωρήσεις πραγματικά. Κρυός, εγωίστρια. Σταμάτα. Λοιπόν, για να μπορέσει να συνεχιστεί η κοινή ζωή του ζευγαριού με ισότιμους όρους, θα πρέπει το ζήτημα της απιστίας, εφόσον έχει γίνει γνωστό, να επιληθεί. Διαφορετικά θα είναι πολύ δύσκολο να μπορέσει να συνεχιστεί η σχέση. Τόσο ο άντρας όσο και η γυναίκα θα πρέπει να σκεφτούν και να βρουν τους λόγους για τους οποίους συνέβη αυτό. Αν μπορέσουν αυτοί να εξαλειφθούν, τότε η σχέση θα βελτιωθεί και η απιστία ίσως συγχωρεθεί και δεν επαναληφθεί. Σημαντικό βήμα σε αυτή τη διαδικασία είναι να μπορέσει ο απατημένος σύντροφος με τη βοήθεια του άλλου να επεξεργαστεί το γεγονός, να συνειδητοποιήσει τις δικές του ευθύνες αλλά και του άλλου. Να γράψουν ένα τεστ. Ναι, και έτσι να συγχωρέσει. Μισό λεπτό, παιδιά, γιατί έχω ένα πρόβλημα τώρα εδώ. Λέει κάτι Πέννη και μας έβαλε σε μια διαδικασία πάνω σε αυτά που λες. Ναι. Δηλαδή, λέει. Για να μιλήσεις. Την πρόταση και να πας εκεί. Α, δεν έχεις τελειώσει. Συγγνώμη. Βέβαια, συγγνώμη, Τζοάννα μου, δεν κατάλαβα. Περίμενε, Τζοάννα μου, δεν το ξέραμε. Συγγνώμη. Τέτοιοι άντρες είστε. Δεν παρακολουθείτε ποτέ πότε μια γυναίκα τελειώνει και μου θέλετε και πίστη μετά. Μα τελειώνεις και αργά και χρησιμοσύνη. Εμείς φταίμε. Λοιπόν, και έτσι να συγχωρέσει, λέει, και να ξεπεράσει την προδοσία και να ξαναβρει την εμπιστοσύνη που είναι θεμελιώδη σε μια σχέση. Ορίστε, ως εκεί, έκανα τέλεια. Ωραία, εντάξει, περιτά. Ήταν πραγματικά έτσι πρέπει να συμβεί. Αλλά εδώ η Πέννη λέει για να μιλήσεις για απιστία προϋποθέτει πίστη. Και λέει μετά πίστη σε τι και σε ποιον. Εγώ είμαι μαζί σου. Εγώ πιστεύω. Σε ένα Θεοπατέρα Παντοκράτορα. Μισό λεπτό, ρε Πέννη μου, μισό λεπτό. Να τα πούμε λίγο έτσι από τα δόντια. Πίστη σε τι και σε ποιον. Πράγματι η πίστη είναι μια άλλη φιλοσοφική πραγματεία. Αλλά γενικά. Τι ωραία το αυτό πραγματεία. Για ξαναφέρστε, έτσι με φούτους. Είναι μια άλλη φιλοσοφική πραγματεία. Δεν σου κάνει και αυτό το πραγματεία. Το πάλι φτιάξει. Πραγματεία. Και με αυτή τη φωνή. Πραγματεία. Πραγματεία. Λοιπόν, ναι. Σε αυτή την περίπτωση δεν έχουμε παρά να σκεφτούμε δύο πράγματα. Δηλαδή η πίστη μπορεί να γίνει ένα συμβόλαιο αμοιβαίας ευτυχίας με την έννοια ότι απλά πίστη σημαίνει ότι εφόσον νιώθω ωραία μαζί σου και μοιράζομαι τις στιγμές μου και την ερωτική έξαψη αλλά και αυτή την κορύφωση των ορμονών που εκείνη τη στιγμή θολώνει το μυαλό και θέλει να σε κάνει δική μου και να είμαι δικό σου, εάν έχω κάποιες φαντασιώσεις, θα προτιμούσα να τις μοιραστώ μαζί σου. Και εκεί θα πάω ακόμα και στο τρίο που είπε ο Σούλιο. Ο Σούλιο το είπε, βρέχει. Πέτραν, τρομάρα σου δεν είσαι να κάνει εδώ. Ό,τι θέλεις να ακούσεις, χρυσό μου. Λοιπόν, Πετράν, σε βάζω σε τρίο. Το βλέπω πιο εφικτό από το να απιστείς. Δηλαδή, εγώ φεύγω από τα κοινά ηθικά και λέω, όχι φίλοι μου, για μένα μεγαλύτερη ηθική από την ειλικρίνεια δεν υπάρχει. Και την ειλικρίνεια να την χρησιμοποιήσουμε για ένα καλό λόγο. Όχι για να πληγώνουμε τους άλλους, αλλά για να τους κάνουμε να νιώθουν καλά. Και αν μες στα πλαίσια της ειλικρίνειας είναι να μάθουμε ακόμα και ότι το φλερτ είναι ελεύθερο, μην το κάνουμε και κρυφά, το κάνουμε και ένας μπροστά στον άλλον. Ή φλερταρε, ρε παιδί μου, και πες το μου να γελάσουμε, έτσι ώστε να ξέρουμε πού βρισκόμαστε για να διατηρήσουμε μια ισχυρή πορεία της σχέσης μας. Ναι. Σιγά, χρυσέ μου. Εκεί η ειλικρίνεια έχει ένα λόγο. Ειλικρίνεια, μάλιστα. Λέει πάντως. Δικαιοσούλια δεν θα χαιρετήσει. Η κούλα είναι μέσα. Χαιρετηθήκαμε πολύ. Είδε κανένα τη Μέρη Τζασοπούλου? Ναι, ήταν πριν μέσα. Κούλα! Και έχει ερώτηση και ο Στέλιος από το Βέλγιο. Λέει μια ερώτηση έχει θέσει και ο Κεφαλάς σε μια σχέση πρέπει να υπάρχει το συναίσθημα ή η λογική. Άμα στη σχέση υπάρχει λογική δεν το κάνουμε. Προηγουμένως. Εγώ τα έλεγα τώρα, δεν μου δίνει κανένα. Γιατί μπαίνει όμως, ανόητε. Λογική τι σημαίνει, δηλαδή, έχει ωραίο σπίτι, έχει ωραίο κοινωνικό στάτους, εντάξει, ταιριάζουμε μαζί. Δηλαδή, πώς γίνονται οι σχέσεις με λογική? Θα το πω αλλιώς. Είναι η λογική του συναισθήματος. Για ποιο λόγο δηλαδή εκπέμπεται αυτή
Η ευτυχισμένη διαδρομή. Μ' αρέσουν οι απόψεις, μπορεί να σε δω αλλιώς. Κι εγώ σε βλέπω αλλιώς σήμερα. Είσαι πολύ γλυκούλης. Κουρεύτηκα για σένα. Κι εγώ κουρεύτηκα. Εγώ το έκανα μετά από σένα. Εγώ το έκανα πριν από σένα. Γι' αυτό το έκανα εγώ μετά. Έσχος! Δεν περιμένεις κανέναν δεν περιμένει να δώσει το σύνθημα. Είναι εγωιστής. Είναι εγωιστής κι αυτός. Ναι, έχω αλλάξει. Θέλω να είμαι εγωιστής. Ποιος θα προλάβει, τι παίζουμε, για να παίξε και εμένα και να ξέρω ποιος θα προλάβει ποιον. Λοιπόν, συνεχίζω, τελευταία παράγραφος. Οι περισσότεροι από εμάς έχουμε κάποια στιγμή βρεθεί σε σχέσεις που κλονίζονται εξαιτίας της απιστίας, είτε αυτή προέρχεται από εμάς τους ίδιους, ή από σύντροφό μας, ή ακόμα και από τους δύο. Οι άνθρωποι τείνουμε να δημιουργούμε σχέσεις προσδοκώντας και απαιτώντας πολλές φορές από το έτερο νήμιση σεξουαλική μονογαμία. Πώς το είπες αυτό έτσι? Σεξουαλική μονογαμία. Άλλη μία. Μετάραξε. Πάμε. Οι άνθρωποι τείνουμε να δημιουργούμε σχέσεις προσδοκώντας και απαιτώντας πολλές φορές από το έτερο νήμιση σεξουαλική μονογαμία. Όπου ταράχτηκα. Ταράχτηκε το μέσα. Πολύ δυνατό, καλέ, το μονογαμία. Η απιστία, ωστόσο, μπορεί να έχει πολλές μορφές, να είναι εγκεφαλική ή συναισθηματική. Σε κάθε περίπτωση, τα όρια που θέτουμε στον εαυτό μας και στη σχέση μας σε θέματα απιστίας μπορούν να είναι όσο ελαστικά αποφασίσουμε εμείς οι ίδιοι να είναι, με αποτέλεσμα η προσωπική μας περίπτωση απιστίας να κρίνεται μέσα στα συγκεκριμένα πλαίσια. Περίμενε, θα σου πω. Περίμενε, Χρυσέ μου, το συζητήσουμε μισό λεπτό. Αν για παράδειγμα ένα ζευγάρι έχει συμφωνήσει να φλερτάρει και με άλλα άτομα, αυτό δεν μπορεί να θεωρηθεί απιστία, μπορεί? Όχι, βέβαια. Αυτή είπαμε. Μπήκε η λογική στο συναίσθημα. Αν εσύ μου πει, εγώ θέλω κοριτσάρα μου, θα λείψω 10 μέρες. Θα με περάσει καλά. Δεν θέλω να είσαι έτσι. Κοριτσάρα μου. Έτσι. Εγώ όταν θα λείψω, όχι αγάπη μου, όταν θα λείψω δεν θέλω να πας πουθενά. Όσο είμαι εδώ, άλλα. Αλλά μετά γίνεται και έκφυλο. Γιατί κοίταξε, υπάρχουν και άνθρωποι που αρέσκονται πάρα πολύ η κοπέλα τους να πηγαίνει με φίλους τους. Π.χ. με άλλους. Εγώ ήξερα τέτοια περίπτωση. Τι εννοείς, να πηγαίνει για καφέ? Όχι, να πάει σεξουαλικά. Δηλαδή ειδονίζονται στην ιδέα ότι θα μείνουν σπίτι και ξέρουν ότι αυτή θα πάει στο φίλο τους να κάνει έρωτα. Πάμε για άλλη κατεύθυνση. Ο σκοπός δεν είναι να φύγουμε από ορισμένα στεγανά. Δηλαδή να δημιουργήσουμε ένα στεγανό ισορροπίας και ευημερίας. Άρα όταν θα λείπω, Τζοάννα μου, θα ήθελα σε παρακαλώ να μείνει σπίτι σου. Θα μένω σπίτι και θα βλέπω ταινίες και θα σκέφτομαι. Εγώ, Τζοάννα μου, δεν με ενδιαφέρει. Μπορείς να πας όπου θέλεις. Όλη η κατάσταση. Λέει, συναίσθημα σημαίνει και πάθος λογική. Σημαίνει ταιριάζω με κάποιον, έχουμε κοινά. Αλλά αν δεν υπάρχει πάθος, αυτό εννοώ. Αν δεν υπάρχει πάθος, δεν κάνει τη σχέση, μωρέ. Κοινωνική σύμβαση, δεν ανταλλάζουμε τη συντάξη μεταξύ μας. Ναι, εγώ θέλω πάθος. Αν δεν υπάρχει αυτό, άστο. Στελάκι, γεια σας. Μακριά από τέτοια. Δεν γίνεται. Στελάρα, στελάκι, whatever. Μακριά από αυτά. Κοινά, δεν υπάρχει. Άσε μας, βρε Στέλιο τώρα. Άσε μας, Χρυσέ μου. Όλα πραγματάκι. Λοιπόν, εγώ λέω να βάλουμε κομματάκι, γιατί μετά θα πάμε σε ταινίες για απιστία, γιατί έχει γίνει θέμα και στον κινηματογράφο. Πολλές φορές και σε βιβλία. Καλέ, ναι, παντού. Έχω διαβάσει Άρλεκιν. Και μην ξεχνάτε την Botox. Botox Radio. Η μουσική σου. Αυτό είναι ο Botox. Πόσα γράμμα είναι αυτή που έχει πάρει. Η μουσική σου. Και γιατί έμεινες με κοκόλωμενο χέρι? Y'all know what it is. Katy Perry, Juicy J. Let's rage. I knew you were gonna come to me. And here you are, but you better choose carefully. 'Cause I'm capable of anything, and everything. Make me your Aphrodite, make me your one and only. Don't make me your enemy, your enemy, your enemy. So you wanna play with magic? Boy, you should know what you're falling for. Baby, do you dare to do this? 'Cause I'm coming at you like a dark horse. Are you ready for a perfect storm, perfect storm? 'Cause what's your mind, there's no going back. Mark my words, this love will make
She's a beast. I call her karma. She eats your heart out like Jeffrey Dahmer. Be careful, try not to lead her on. Shorty heart is on steroids cause her love is so strong. You may fall in love when you meet her. If you get the chance, you better keep her. She's sweet as pie, but if you break her heart, she turns cold as a freezer. That fairy tale ending with a knight in shiny armor. She can be my sleeping beauty. I'm gon' put her in a coma. Damn, I think I love her. Shot it so bad, I sprung and I don't care. She wrapped me like a roller coaster, turned the bedroom into a fair. Her love is like a drug. I was trying to hit it and quit it, but little mama sold. Yeah. I messed around and got it. Yeah. So you wanna play with magic? Yeah. Boy, you should know what you're for. You should know. Yeah. Πώς δεν σε έχει ανακαλύψει ο Jay-Z ακόμα. Έλατε. Δεν έχω καταλάβει. Μη φοβάσαι να πιστήσεις. Πώς το έλεγα την άλλη φορά. Αυτό ακριβώς έλεγε. Δεν ξέρουμε, όλοι έχουμε ξεχάσει για κάποιο λόγο. Τι λέει πάθος, αύλα και χαστούκια. Μ' αρέσει η Σεπουλτουρό. Τι I like you, baby. Δεν λέει αύλα, γιατί το λες κανονικά. Γιατί δεν κάνει, είμαστε στον αέρα. Ενώ που το γράφει στο chat κάνει. Άλλο αυτή. Θα το πω κανονικά. Κάβλα. Και επανάσταση. Υγεία και επανάσταση. Πάνω απ' όλα. Yeah. Λοιπόν, παιδάκια μου, έχουμε 6 συν 1 ταινίες για την απιστία. Θυμάστε καμία εσείς? Γιατί εγώ μία μου έχει στοιχειώσει με απιστία. 6 σημεία για την απιστία. Όχι, αγάπη μου, 6 ταινίες. 6 συν 1. Αχ, ταινίες. Παιδιά, να είχαμε και σημεία για την απιστία. Τι σημεία, δηλαδή, αν μου πιάσει αγκώνα είναι απιστία, αν μου πιάσει λαιμό δεν είναι. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό, βρε παιδιά. Μισό λεπτό, παιδιά. Μισό λεπτό. Ξεκίνησες εσύ. Τη Σεπουλτουρά πώς την είχε πει. Σελπέ. Σελπέ, μισό λεπτό. Γιατί πρέπει. Είσαι απίθανος, Βασίλη μου. Μπράβο, Ηλίε. Έλα, για Τι συνέχισε. θες? Σελπέ. Η Σελπούλτουρα. Και μπορούτε. Άκου τι λέει το Σεπουλτουράκι. Τι λέει? Λέει να ρωτήσω κάτι τη Τζοάν. Εγώ Και μην Θεό ξέρω. και Δεν Βασίλη, μάλιστα. Δεν εάν ρωτήσεις. είμαστε με κάποιον Που τον θέλουμε πολύ, πολύ, δεν γίνεται να πατήσουμε. Τώρα, αν θέλουμε κάποιον, αλλά οκ, δεν καιγόμαστε κιόλα. Αυτή είναι άλλη περίπτωση. Έχει ένα point. Αυτό έχει ακόμα το ιδίωμα των επιλογών σου μέσα. Και εκεί δεν θεωρείται απιστία. Εκεί είναι δοκιμαστική περίοδος. Ναι, ξέρεις, είμαι βρέθηκα τώρα με κάποιον, να πάω και με κάτι άλλο, μήπως και μου αρέσει περισσότερο. Αλλά καμιά παιδί μου. φορά, ρε παιδιά, ο έρωτας οδηγεί στην αγάπη και στην έξαψη του έρωτα προς την ίδια τη ζωή. Έξαψης. Και επειδή συμβαίνει αυτό, ο σπόνδυλος αυτής της βιοχημίας είναι ο απέναντί σου. Αυτό δεν πρέπει να πληγώσουμε στον Πώς το άλλο. πες αυτό, ο σπόνδυλος, και το πες όλο σωστά. Για πες. Της Και ερωτικής εμένα μου αυτής έξαψης είναι η βιοχημία που εκπέμπεται. Και εκείνη τη στιγμή αυτός ο σπόνδυλος είναι ο απέναντί σου. Αυτό λοιπόν που δεν θέλουμε να Και πληγώσουμε ένα απέναντί σου στον κάθεται άλλον, μια παρέα. Τι γίνεται. είναι άλλο εκεί, αγάπη Α. μου. Εκεί είναι η αρχή μιας άλλης Σχέσεις. ιστορίας. Διαφορετικές σχέσεις. Α. Λοιπόν, η απιστία λέει ήταν πάντα αγαπημένο θέμα του σινεμά. Τι είναι αυτό που οδηγεί κάποιον να αναζητήσει ειδονές όχι στο συζυγικό κρεβάτι αλλά σε κάποιο ξένο? Πώς αντιμετωπίζει ο απατημένος την απιστία? Υπάρχει εξηλαίωση ή ο μόνος δρόμος είναι η τιμωρία? Οι κινηματογραφιστές προσπάθησαν συχνά να απαντήσουν σε αυτά τα ερωτήματα, καθώς οι συζυγικές απιστίες προσέφεραν μια γκάμπα περιστατικών. Την κόλλησα. Έλα, μωρέ μου. Πώς την είπες, μ' άρεσε. Γκόμα. Γκάμα. Ήταν Γκόμα. ξέρει λέξη γκόμα. Πω, ξέρετε ότι είστε από το πικ παγίδι έτσι. Ενώ όταν εσύ? μιλάτε. Εγώ δεν κάνω σαρδάμ. Τι δεν κάνεις εσύ? Σαν την τσάντα μου. Poetry. Τι θα ακούσουμε τώρα, πες. Θα βάλεις κομμάτι? Ναι. Τι είναι αυτό? Δεν είναι δικό μας κομμάτι, αυτό δεν είναι στη δικιά μου λίστα. Sorry. Από ποια χώρα ήρθε? Δεν είναι καν δικό μου. Κι όμως είναι. Όχι. Δεν είναι τη δικιά μου λίστα. Καλά, μην τρέπεσαι. Τι είναι αυτό, καλέ? Είσαι σίγουρος? Τι γλώσσα είναι αυτή η ρώσικα? Κάιλι Μινόγκ λέει Δεν πάντως. είναι, πας λέει Kylie Minogue, πας στο τραγούδι δεν είναι αυτό. Ρε λέει fit Κάιλι Μινόγκ. Εμένα μ' αρέσει, αφήσε με τα κόσσα Το έχουμε ξαναβάλει αυτό το κομμάτι και δεν είναι αυτή η ρώσικη βλακεία που παίζει τώρα. Παιδιά, κάτι άλλο παίζετε. Κοιτάξτε τι γράφει εκεί στο 5. Κάτι άσχετο έχετε βάλει. Αν σας Πόσο αρέσει, άσκος πείτε είστε? ναι. Για να μην μιλάει όλο αυτή η Κάλεν. Και όσοι θέλετε βίζα ή πράσινη κάρτα, ελάτε στο Botox, τη βγάζουμε εμείς δωρεάν. Η Ρουσλάνα προαιρετικά δώρο. Είμαστε international σταθμός, Ιωάννα μου. Με τη δικιά μου τη λίστα βρήκατε? Πες.
Τι ακούμε, Ιωάννα, δεν ξέρω, σοφάκι μου, δεν ξέρω, προβοκάτσια, μάνα μου. Άντε μωρέ που πάθατε κακό που ακούσατε ένα ρώσικο. Να, με το πάω σε Ρωσίδα ο Σπανόπουλος μπήκε. Μπράβο Σπανόπουλε. Τον Σουγιά λέει, φέρτε το Σουγιά. Λοιπόν, ολέθρια σχέση. Είναι συχνό φαινόμενο στο σινεμά. Θέλεις να κάνεις μια ξεπέτα και ο τύπος ή η τύψα σου βγαίνει τρελός ή τρελή. Ολέθρια σχέση ήταν η ταινία. Ναι, αυτό συμβαίνει στον παντρεμένο John Gallagher, Michael Douglas. Τι τράβηξε ο την Glenn Close. Καλά να πάθει. Παιδιά, τράβηξε πάρα πολλά εκεί πέρα. Η οποία δεν διστάζει να απειλεί στην οικογενειακή του γαλήνη. Γι' αυτό πριν την εφήμερη σχέση ζητάς πάντα χαρτί βιογραφικό και ψυχιατρική εκτίμηση. Έχεις πάρει την τσάντα του. Όχι. Θα σας πω εκτός Είναι αέρα. αρτάκα άλλη. Τι ζήσαμε το Σάββατο. Μπορείς να μιλάς όταν παίρνει ψηλά η μουσική, είναι νόμος ραδιοφώνου. Δεν του βράσε και το κουνέλι, θυμάσαι εκείνη η άπιστη, Μπράβο, του έκανε πάρα πολλά παιδιά. Στην ταινία αυτή πέρασε. Την πέρασε, ναι. Μπορείς να μη σηκώνεις τηλέφωνα και μηνύματα, Τζοάννα? Είναι νόμος του ραδίου. Γιατί δεν μας ακούει? Ραδίου. Είναι νόμος του ραδίου να μην σηκώνεις. Ακροατές μου στέλνουν μηνύματα ότι δεν μπορούν να μας ακούσουν. Μπορεί να έχουμε κάποιο πρόβλημα. Παιδιά, έχουμε πρόβλημα και δεν μπορούν να μας ακούσουν. Για να μπαίνουν και να γράφουν οι άλλοι δεν έχουν πρόβλημα. Άρα να κάνουν ένα refresh τα άτομα αυτά. Ένα refreshάκι. Θα πρέπει να τους απαντήσεις ότι αν καμιά φορά δεν μπορούν να μπουν, επειδή η ίντερνετ έχει κάποια ιδιότητες περίεργες στο ίντερνετ, καμιά φορά πρέπει να κλείσουμε τελείως, να ξέρετε, το site μας και να ξαναβάλουμε το site σε λειτουργία πατώντας το κουμπί που μας λέει ότι μπαίνει ο player για να ξαναμπεί από την αρχή για να πάρει σειρά. Γιατί καμιά φορά μπορεί να κολλήσει σε ένα σήμα που ήταν πριν 5 ώρες. Αυτό, και αν έχετε και τη δυνατότητα κιόλας να ρίξετε όλο το ρεύμα σε όλο το οικονομικό τετράγωνο, ακόμα καλύτερα. Εδώ που πρέπει να ραπάρεις για να μην ακούγεται αυτό έσχος, δεν το κάνεις. Δεν το βλέπω έσχος, ειλικρινά. Εμένα το κομμάτι αυτό δεν με χάλασε. Νομίζω ότι είναι Κάλλη Μινό, δεν με χάλασε καθόλου. Εσύ μπορεί να νομίζεις ότι πολύ γλυκούλη. Και Βασίλης Καράς αυτό. Πάντως Κάλλη Μινόκ δεν είναι. Λοιπόν, άπιστη. Τραγούδι, Ιωάννα μου, δεν το κατάλαβα. Τι πειράζει, δηλαδή. Δεν μου αρέσει, χρυσέ μου. Τσάντα μου. Σε όποιον αρέσει να γράψει ένα θαυμαστικό. Εδώ πέρα. Χαμός από τα θαυμαστικά. Λοιπόν, άπιστε, το λέει και ο τίτλος. Η Diane Lane τα φοράει στο Richard Gere, αλλά τη δικαιολογήσει γιατί ο Ολιβιέ Μαρτίνες είναι κόλαση. Καθώς ο σύζυγος κυριεύεται από ζήλια, η σχέση του ζεύγους θα κλονιστεί. Και σκοτώνει και τον Ολιβιέ Μαρτίνες εδώ, έτσι. Θυμάστε. Έχετε την ταινία? Ναι. Ολέθρια σχέση δεν ήτανε? Αι καλά. Θέλω να σταματήσει να γελάς με τον κουβούς και να έρθεις λίγο και στη δικιά σου εκπομπή. Μην είναι μια αρχή. Δεν κάτι. Ή μπορείς να βγεις και από το στούντιο και να τη συνεχίσεις από εκεί την κουβέντουλα. Ποιος είναι ο Χάρης Σόζος, παιδί μου, στον κόκκινο κύκλο? Ο Χάρης Σόζος είναι ο ηθοποιός, αυτός ο Γκριζομάλης, που έπαιζε και στο Δίσεξα Μαρτίν. Όχι ο ψηλός. Και τι έπαθε αυτός? Σε ένα επεισόδιο του κόκκινου κύκλου. Βάλτε επεισόδιο, γράψα Χάρης Σόζος, θα σε πάει απευθείας στο link, θα δεις. Έλα μάρα νευρικιά. Πω, τι νεύρα είναι αυτά. Πώς να πάρεις κάτι? Πάρεις εσύ, Βασίλη. Έλα μωρέ Διονύση, τα κατάφερες. Φιλιά και στη Διονύση να πούμε που κατάφερε να μπει επιτέλους. Μπράβο Διονύση. Από Πύργο. Φωτόπουλε. Από Πύργο. Χαίρε. Και από εμάς. Ξαδελφός σου είναι. Ωραίος. Τιμή μου και δόξα μου. Είναι πολύ ωραία παιδιά. Πες μου κάτι σε παρακαλώ. Ναι. Ο κόκκινος κύκλος δεν είχε αληθινά γεγονότα? Τα είχαν αλλάξει και είχαν αλλάξει, είχαν παραποιηθεί. Δεν μπορεί να βάλεις ένα αληθινό γεγονός. Δηλαδή, εσύ είχε σκοτώσει εμένα στο στούντιο με ένα μικρόφωνο. Αυτοί είχαν βάλει ότι με σκότωσες γιατί εγώ είχα παράλληλη σχέση με την Αρμπή, η οποία όμως τα είχε με την Μπαχαρίου και τελικά με σκότωνε. Είχε λίγο πλοκή το πράγμα. Ναι, το καταλαβαίνω να πούμε. Λοιπόν. Ναι, σου λέω, μόνο που δεν μας έχει χαστούκίσει ακόμα. Το οποίο θα σας κινδυνεύουμε. Λίγο. Θα σας άρεσε, πείτε το. Θα ξαναβάλω το ρώσικο, μου άρεσε πάρα πολύ το κομμάτι. Βασιλάκη. Τέλειο. Να το βάλεις και στη ροή. Στο Free Your Mind. Να δω, θα το βάλεις. Βάζω τέτοια, μου αρέσουν. Λοιπόν, το Die For, εδώ τα πράγματα αλλάζουν. Η σύζυγος θέλει να ξεφορτωθεί το σύζυγο μαντήλων και επιστρατεύει τη βοήθεια του νεαρού εραστή, τον οποίο εκμεταλλεύεται. Το σεξ δεν ήταν ποτέ ξανά τόσο επικίνδυνο. Και αυτές τις ιστορίες υπάρχουν συχνά στο σινεμά. Το άγριο σεξ δηλαδή. Ναι, παιδί μου, το κάνεις πολλά κόλπα και αυτά για να σκοτώσεις, πούμε, εγώ βάζω εσένα. Σου κάνω διάφορα πράγματα, τρελαίνεις. Εσύ χάνεις το λογισμικό σου, και τη γυναίκα είναι αυτή, σκοτώνεις τον Τεό. Παίρνω εγώ την κληρονομιά. Πετάω και εσένα στην άκρη, πάω με άλλον. Αυτά γίνονται σε αυτές τις ταινίες. Λοιπόν, τώρα που τα ξέρεις, μην κάνεις τίποτα και θα φύγει μόνη της με άλλον. Και τα λεφτά. Τέτοια είναι. Όχι εγώ. Αυτές στις ταινίες αυτές. Ναι, αλλά μια και έκανες το παράδειγμα, για να το λύσουμε μεταξύ μας. Είπα. Και ότι μέσα βάζεις παραδείγματα, έχεις ενσωματωθεί με αυτά. Ναι, αλήθεια, έχεις ενσωματωθεί με το ρώσικο μπλοκ, εσύ. Ποιο ρώσικο μπλοκ? Που έλεγες πριν που το στηρίζετε, έχετε ενσωματωθεί, έχετε κάτι που δεν ξέρω. Φυσικά οι Ρωστίδες είναι ωραίες χορεύτριες. Α, εκεί πάει. Okay, και εγώ συμφωνώ με το Βασιλάκι.
Ανήθηκε και οι Ρώσοι χορευτές είναι πάρα πολύ όμορφοι, μην το ξεχνάμε αυτό. Και Αλεξέη αυτοί, Γιακούντιν, ιστορίες, μια χαρά. Ωραία η λακκουβάκια πρόταση. στα οπίστια. Το Αλεξέη, τα έχει δει. Χορεύοντας τα είδα. Ενώ ο Αλεξέη, όχι εγώ. Μπορείς να συνεχίσεις, Τζάνα μου, δεν υπάρχει πρόβλημα. Σοκαρίστηκε. Παιδιά, η ομορφιά, πρόταση, συγγνώμη, μια και φτάσαμε ως εδώ να τα λέμε έτσι, η ομορφιά είναι ομορφιά παντού. Για ποιο λόγο έχουν τα δικαιώματα οι γυναίκες να εξείρουν τα πόδια της κούλας, π.χ., και δεν μπορεί να πει ένας άντρας ωραία λακκουβάκια στα οπίστια του Αλεξέη. Του κούλου. Συνέχισε, Τζάνα μου, δεν μπορεί να συνεχίσει αυτή την κουβέντα. Τη μειώσετε. Λοιπόν, για 60η φορά, ανήθηκε η πρόταση. Θα έδινες, λέει, το πράσινο φως στη γυναίκα σου να πάει με κάποιον για ένα βράδυ για $1.000.000. Πριν μερικά χρόνια, Ευκολάκι! η απάντηση μπορεί να ήταν όχι. Στο σήμερα της οικονομικής κρίσης μπορεί να θυσιαστείς και εσύ ο ίδιος. Στο ανήθηκε η πρόταση, η Νταϊάννα και ο Ντέιβιτ θα έρθουν αντιμέτωποι με αυτό το δίλημμα. Η πιο ακριβοπληρωμένη απιστία στην ιστορία του σινεμά. Πήγε Νομίζω καλά το έχω δει αυτή το στο έργο. box office. Και Πήγε και καλά στο box τότε office. ήταν και η Ντέι Μουρ στα... Στα πάνω Γιατί της. συγγνώμη, Πολύ στα για ένα πάνω της. εκατομμύριο. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Ναι. Να τα ξαναπάμε κάτω. Μμ. Κοίταξε να δεις τώρα. Εγώ Για θα $1 εκατομμύριο δεν θα πήγαινε. Όχι. Εγώ, παιδιά, το βλέπω και επιθυμητό πολύ. Δεν Με θα πόσο? πήγαινα μέτρα που με πλήρωνε, όχι. Με Ποτέ. $150.000. Με $1 πολλά. εκατομμύριο, όχι. Καλή τι λες, θα πήγαινα εγώ στη θέση σου. Εσύ θα Πλάκα μου πήγαινες. κάνει. Πλάκα κάνει. Εγώ δεν θα Αλλάζω πήγαινα. όλη η ζωή μου. Γιατί Έλα, δεν μωρέ, άσε μας, ηθικιά. Χρυσή μου. Πα, πα, Εδώ πα. το δηλώνω στον αέρα. Ποιος Δεν θέλει είναι να θέμα πληρώσει ηθικής. άντρα. Εγώ το δηλώνω. Εγώ Ποιος θα σας θα πληρώσει την κάνω σας τη $1 θυσία. εκατομμύριο, μωρέ, να πάτε. Τέλος πάντων, άντε. Λοιπόν, American Beauty. Και με 100 πάω σε πουλτούρ. Και με 50. Ευρώ μιλάμε τώρα. Έριξες Ξεπουληθεί. τιμές ντροπή σου. Εντάξει, αν είναι ωραίο το πλάσμα και με 5 ευρώ. Κάτι γίνεται. Και εγώ το κάνω. Θα πάρω μια σκολάτα μετά. Κάτι. Λοιπόν. Τα εισιτήριά σου πήγαινε με λεωφορείο γιατί για ταξί δεν βγαίνει. Ούτε να πας δεν έρθεις. American Beauty. Το αμερικάνικο όνειρο δεν έμοιαζε ποτέ τόσο κίδηλο. Ο Λέστερ Μπέρναμ γουστάρει την έφηβη κολλητή της κόρης του και τη φαντάζεται να κάνει μπάνια με κόκκινα τριαντάφυλλα. Η σύζυγος Κάρολιν πάλι δεν διστάζει να κοιμηθεί με τον Buddy Kane, βασιλιά του real estate. Καλή, το American Beauty δεν ήταν κομμωδία. Όχι. Όχι, κατοθανατικά είχε μέσα. Το μισό cast πέθανε στο τέλος. Ποιο ήταν το American Beauty, το έχω μπερδέψει τώρα με ένα άλλο, το American Pie. Μα τον μπερδεύτηκα. Σχετικό θα το εντάξει. Στάνταρ. Λοιπόν, ερωτική επιθυμία. Μια απιστία χωρίς απιστία. Στην ερωτική επιθυμία του Wong Kar-wai, δύο γείτονες γίνονται εραστές. Οι σύζυγοι που μένουν πίσω ερωτεύονται, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση να γίνουν σαν κι αυτούς. Η ταινία νομιμοποιεί την απιστία, αλλά όχι και τον έρωτα. Μισό λεπτό. Οι γείτονες, ο ένας άντρας και μία γυναίκα ερωτεύονται και Και μένει. οι σύζυγοι που μένουν ερωτεύονται κι αυτοί. Α, και αυτοί. Αλλά οι άλλοι είναι το κάτι άλλο. Γεια σου, βρε Μαρία Αυγουστίνα, φιλιά στη Θάσο. Α, η Μαρία η Αυγουστίνα. Μαρία, φιλιά στη Θάσο. Ναι, Παιδιά, όταν πεινάσουμε ακόμα λίγο όλοι μας, θα πάμε. Για $1 εκατομμύριο και για τα 5 ευρώ που είπε ο Βασίλης. Μωρέ, δύσκολες σας βλέπω. Μπράβο. Μπράβο, ηθική. Εγώ δεν περιμένω να πεινάσω. Ας τα δώσω Και εγώ, πολύ μου είναι εύκολο, δεν ξέρω. Δίδυμος δεν είσαι Λοιπόν. κι εσύ. Είναι ευκολάκι για μας. Λοιπόν, Eyes Wide Shut. Όταν η σύζυγος αποκαλύπτει τον κρυφό της πόθο για ένα νεαρό φαντάρο, εκείνος ξεκινά μια κατάδυση σε ένα σύμπαν σεξ, οργείων και μυστικών συναντήσεων. Ο Stanley Kubrick δεν μιλά στην τελευταία του ταινία για την απιστία, αλλά για όλα εκείνα που την τρέφουν και την κινητοποιούν. Τα σκοτεινά ένστικτα που κατοικούν μέσα στον καθένα μας δηλαδή. Και τα σφραγισμένα χείλη δεν είχαν μέσα κάτι. Δεν το θυμάμαι. να σας πω κάτι. Και αν κάποιος μας μιλάει για τα σκοτεινά, ας πούμε, και τα λοιπά. Ναι. Και δεν είναι τόσο σκοτεινά όλα αυτά και τα λοιπά. Τι είναι με φώτα. Ή έχουν φως. Έχουν αψικεριά. Ναι. Ναι. Αυτό είναι κάτι που δεν είναι σωστό. Γιατί εδώ δεν είναι η απιστία. Δηλαδή αυτό που πες τώρα είναι το καθαρό σεξ που εντάξει, η κοπέλα ήταν παντρεμένη. Ναι. Ο φαντάρος ήταν ονείπαντρος. Ναι. Πόσα χρόνια ήταν παντρεμένη. Αχ, παιδιά, δεν ξέρω τώρα. Δεν έχω βαθύνει στο σενάριο του Απλά Kubrick. ο άλλος έτρωγε το κέρατο εν γνώση του. Θυμάστε, Δεν θυμάμαι. ούτε εγώ την έχω Μόνο δει. τα όρια θυμάμαι από αυτή την ταινία. Λοιπόν, και Last Night, αυτή η ταινία μου αρέσει πάρα πολύ. Last night, τελευταία Last νύχτα night. δηλαδή. Ναι, έτσι λεγόταν. Ήταν πολύ ωραία Είναι ταινία. τέλεια. Λοιπόν, είναι η απιστία μόνο σωματική και εγκεφαλική. Σε αυτό το ερώτημα επιχειρεί να απαντήσει η ταινία τη Μας Τατζέντιν. Άκου όνομα τώρα. Τατζέντιν. Ο Γιατί μιλάς σύζυγος έτσι? πηγαίνει ταξίδι επαγγελματικό με τον πειρασμό του γραφείου που τον κάνει η Εύα Μέντες. Η σύζυγος Κίρα Νάιτλι μένει πίσω και συναντιέται τυχαία με τον πρώην εραστή και μεγάλο ερωτά τη. Γιατί η απιστία έχει πολλές μορφές. Φανταστείτε τώρα. Αυτό φεύγει ταξίδι με την Εύα Μέντες που τη γουστάρει το γραφείο και αυτό του τρίβεται. Καλό κι αυτό. Και η άλλη τυχαία στην πόλη συναντά το μεγάλο ερωτά τη ζωή που δεν έγινε Και τίποτα. εκεί γίνεται το κακό το μεγάλο. Μα δεν έγινε τίποτα. Δεν ξέρουμε τι γίνεται, Α, δεν- παιδιά. Δείτε την ταινία, είναι πάρα Όχι, πολύ δεν καλή είχε ταινία. γίνει τίποτα παλιά και τώρα τον συναντάει. λέει. Ναι. Και εγώ έχω να σα Αυτός τι προτείνω μια θέλει. ταινία νομίζω που έχει μέσα τέτοια. Για πες. Νομίζω λέγεται η ιστορία τη Όμικρον.
Ποιος Όμικρον? Η ιστορία της Όμικρον, έτσι. Ναι, καλέ, μετά την Εμμανουέλα βγήκε. Είχε βγει Εμμανουέλα 1, Εμμανουέλα στα μαύρα σεντόνια, όπως λεγόταν. Μετά στα κίτρινα είχε εκεί μεγάλη ποικιλία. Η Ορχιδέα είχε. Πάντως μην νομίζετε και εκεί γίνεται το σύστριγκλο στο Hollywood έτσι και που τα έχουν όλα είναι πλούσιοι διάσημοι και όλες σε πιάτο. Αλλά να ξέρετε ότι πιο πολύ και κερατώνουν τελικά όχι με κάποια εισάξια, με νταντάδες, με οικιακές βοηθούς, έχουν γίνει πράγματα και θάματα. Βάζουμε κομμάτι και πάμε ζώδια. Yep. Για τα όχι, προλάβουμε. πρώτο στείλουμε και εμείς φιλιά στη Θάσο με το 3. 1, 2, 3. Φιλιά στη Θάσο και έσχος! Cause it's all over inside. I'm waiting for love again. Saying to myself what I feel about you, but no one arrives. I stare at my phone again, put it to my ear. Why pretend when it's through? So baby, tell me I'm letting you know, I'm letting you go. Baby, tonight I already know I'm letting you go. Cause tonight I'm letting you know, I'm letting you go. Baby, tonight I already know I'm letting you go. Go, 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 Don't you know rule number one? Gotta make me feel wanted. Don't ever flaunt it, flaunt it. Many other guys wanna try, wanna dial and jump on it. So, baby, tonight I'm letting you go. I'm letting you know. I'm letting you go. Baby, tonight I'm letting you go. I'm letting you know. I'm letting you go. See, it's all in my eyes. Can't hide, so I pretend. Wanna tell the world how I feel about you. It's building inside. I'm thinking of where and when. Running out of time, so I gotta cut through. So baby, tonight I'm letting you know. I'm letting you go. Baby, tonight I already know. I'm letting you go. Cause tonight I'm letting you know. I'm letting you go. Baby, tonight I already know. I'm letting you go. Go, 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 Don't you know rule number one? Gotta make me feel wanted. Don't ever flaunt it, flaunt it. Many other guys wanna try, wanna dial and jump on it. So, baby, tonight I'm letting you go. I'm letting Χαμηλώσατε. Μπορεί να είμαι απασχολημένη αυτή τη στιγμή. Δεν το χαμηλώνω για να μην ακούγονται τα φιλιά στο λαιμό που σου δίνω, Θεό. Αν είναι δυνατόν, εδώ είμαι εγώ! Έτρεξε και πρόλαβε. Πρόλαβα να κάτσω. Ευτυχώς που δεν είναι ο Γκρέκ στο chat σήμερα. Ποιος είναι αυτός ο Γκρέκ? Αμάν πια κάθε φορά αυτό σου λέμε. Το παιδί από το Βόλο με το μαγαζί που έχει. Α, ναι, ο Γκρέκ. Ναι, ο Γκρέκ το ξέρει τώρα. Πάντως λοιπόν στο Hollywood που Νόμιζες ότι γίνεται είναι ο Σρέκ. χαμός κάθε φορά, έκανα μια έρευνα και είδα ότι πιο πολλοί απατάνε τις γυναίκες συντρόφους και αυτά με νταντάδες και οικιακές βοηθούς. Εσύ έκανες την έρευνα ή κάποιο κολέγιο? Ή κάποιο κολέγιο. Όχι, έβλεπα διάφορα και θυμάμαι παλιά. Είχα δει ένα όνειρο, γιατί μόνο σε όνειρο, ότι είχα γίνει, λέει, νταντά στον Τζόνι Ντεπ στα παιδιά του και αυτός μόλις είχε χωρίσει με τη Βανέσα και είχε αρχίσει να πλέκεται ειδήλιο, είδες. Είμαι πολύ μπροστά. Ούτε στον ύπνο μου δεν τον έχω αυτόν τον άντρα. Έλεος, μωρέ. Μόλις πήγε να γίνει ξύπνησα, τέλος πάντων, μην το θυμίζετε. Τρομερός άντρα. Ναι. Αχα, ναι. Και είναι μερικοί που το έχουν κάνει αυτό. Ο Τζούντι Λο, ας πούμε, και Ράτσο της Κένα Μίλλερ, με την νταντά των παιδιών του, το 6. Αχ, τέλειο αυτό. Ο Σβαρτσενέγκερ έχει κάνει και παιδί με την οικιακή του βοηθό
Και βγήκε τώρα στη φορά. Και χώρισα μετά από τόσα χρόνια. Αν έχει γίνει και σε άλλος, πριν 2-3 χρόνια δεν είναι αυτό. Μου. Ποιος είναι? Η άλλη δεν το έριξε. Ο ακροατής σου. Και αυτός δεν ακούει. Όχι, εντάξει, τόσο ακούει. Εντάξει. Μια χαρά. Οπότε, παιδιά, αν θέλετε τον άντρα των ονείρων σας και είναι διάσημος, νταντάει και εκεί βοηθός, χωθείτε στο σπίτι. Τα αγόρια γίνεται κυπουρί pulboy, γιατί υπάρχουν και κοπέλες που το φτιάξανε με τους γυμναστές, με τους σωματοφύλακες, με οτιδήποτε. Έχουμε το επάγγελμα του μέλλοντος. Εντάξει. Πάμε ζώδια. Λοιπόν, Δευτέρα 3 Νοεμβρίου. Συγγνώμη, μου έχεις δώσει ένα ρόλο και μου τον πήρες. Μα δεν έχω ξεκινήσει ακόμα. Ποιος είναι ο ρόλος σου, πέρα από το να μην φυλάς το λαιμό? Λέω, άκουγα. Είσαι πρόστιχος. Πρόστιχάνθρωπος. Έλεος. Λοιπόν, το ζώδιο που προδίδει αν θα σε κερατώσει. Μπες στο ρόλο σου. Ευχαριστώ και για το χειροκρότημα. Ζώδια που προσδίδουν αν θα σας κερατώσει. Χρειός. Ανήκουν στον παρορμητικό σταυρό των ζωδίων, κάτι που σημαίνει πως μπορεί να παρασυρθούν στην απιστία γρήγορα και ξαφνικά. Θα καταλάβεις έναν άπιστο κρυό από την αδιαφορία του απέναντί σου και την έλλειψη ενδιαφέροντος στο αν ανταλλάσσεις ατάκες που δείχνουν διάθεση για σεξουαλικά παιχνίδια. Ο Στήτης, γιατί πάντα Στήτης το παίζει, ένας κρυός θα είναι εξαιρετικά ειλικρινής. Ναι, και πιθανότατα θα σου πει πως η σπίθα μεταξύ σας έχει σβήσει. Ναι. Ως αποτέλεσμα, πάψε εσύ, έχει ήδη περάσει στο επόμενο ερωτικό σύντροφο. Ναι, άμα βαρεθούμε, βαρεθήκαμε, παιδιά, αυτό. Αυτή είναι και η δικαιολογία μας. Βαρέθηκα, πήγα μάλλον, sorry. Καλά. Πάντως μην περιμένεις και σκηνές ζήλιας και παρακάλια, αφού ο εγωισμός του κρυού είναι πάνω απ' όλα. Εγωισμός. Μπράβο, το τέλειο κομμάτι έβαλες για τον κρυό. Ταύρος. Ταύρος, που είναι γη, σταθερό ζώδιο. Είναι από τα πιο πιστά άτομα στις ερωτικές σχέσεις τους. Μπράβο, αδελφούλη. Ναι, αλλά μας κερατώνουν. Θυμίζεις την προηγούμενη εκπομπή. Μπράβο, αδελφούλη μου. Λοιπόν, αφού όταν αποφασίσουν να δεσμευτούν, είναι απολύτως σίγουροι πως έχουν βρει τον κατάλληλο άνθρωπο. Απολύτως. Καλησπέρα και στη Χριστίνα, να πούμε, που δεν είπαμε. Γεια σου, Χριστινούλα. Γεια σου, Χριστίνα. Που και με γεια το μαλλί είναι πάρα πολύ ωραίο. Που έχω μείνει, ναι. Εκείνο που θα αποτελέσει μόνιμο ερωτικό παρτενέρ. Ναι, γιατί ο αδελφός μου είναι έτσι. Και η Σεπουλτουράκη είναι. Και η Σεπουλτούρα. Τι είναι? Ναι. Για τα ζώδια Ταύρος Ταύρος είναι, Σοφία. Ταύρος. Οι Ταύροι έχουν μεγάλο απόθεμα υπομονής. Κάτι που σημαίνει πως όταν διεκδικούν ερωτικά κάποιο άτομο, αναγνωρίζουν πως πρόκειται για το άλλο τους μισό. Με αποτέλεσμα η σχέση τους τελικά να αποτελεί το απάνεμο λιμάνι τους. Τι είναι απάνεμο? Αυτό που δεν έχει άνεμο. Τώρα είναι δύσκολο. Καλησπέρα και στον Κοκολιόκο. Καθυστερημένο σήμερα. Γιατί Γιώργο μου? Ένας Ταύρος που απιστεί αποκτά νέες συνήθειες που έχουν να κάνουν με δραστηριότητες εκτός σπιτιού, που αλλάζουν την καθημερινότητα τους, το λειτουργικό τους, κάτι που σημαίνει πως είναι εύκολο να γίνουν τσακωτοί. Αυτό είσαι, Σεπουλτουράκι. Τσάκαρο. Πού τον είδα τον Γκόγκο? Α, να, τον Γκόγκο. Πόσες φορές θα το βάλει? Δεν ξέρω. Δεν έχεις κάτι άλλο? Όχι. Αυτό ήταν το νέο του παιχνίδι τώρα. Έτσι. Γιατί έχω μια μουσικούλα που έχει αστιότητα. Μ' αρέσει. Γιατί όχι, ρε παιδιά, μα γιατί? Βάλε πες μου, παιδί μου, το επόμενο ζώδιο. Βάλε πες μου, παιδί μου, το επόμενο ζώδιο. Δίδυμο. Για πάμε. Μάλιστα, εδώ μιλάμε για μας. Αέρας μεταβλητό ζώδιο, όπως είμαστε, ξέρετε. Θα μπορούσα να χαρακτηρίσω. Τι γίνεται? Μιλάω στο κοντρολού. Θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν επιρρεπείς στην απιστία, αφού η προσωπικότητά τους δεν μπαίνει εύκολα σε καλούπια. Οπότε η ερωτική δέσμευσή τους φαίνεται λίγο περίεργη για τον τρόπο που σκέφτονται. Ένας δίδυμος μπορεί εύκολα να γίνει θήτης. Άντε πάλι. Ναι, αφού του αρέσει το λεκτικό φλερτ που μπορεί να φτάσει μέχρι και την ερωτική επαφή. Θεωρεί λοιπόν πως ο έρωτας είναι εγκεφαλικός, οπότε όταν υπάρξει δυσκολία στην επικοινωνία με τον σύντροφο ή αδυναμία να γίνει κατανοητός, μάλλον βρίσκει τη δικαιολογία να κοιτάξει και λίγο πιο πέρα. Πάντα πιο πέρα κοιτάτε εσείς και δεξιά και αριστερά. Γεια σου, φίλοι μου, που πίνεις κανελάδα. Καλώς ήρθες, φίλη της Ιωάννα. Για να ακούς το ζώδιο τους μπήκε αυτή κατευθείαν. Κατάλαβες τώρα, ναι. Έλα. Προχώρα τους. Καλείστε και του λόγου σας. Θα πείτε για τους κρυούς. Καρκίνος. Νερό. Παρορμητικό.
ανήκουν στην κατηγορία των ζωδίων που δύσκολα θα πατήσουν. Αν και ως παρορμητικά ζώδια θα μπορούσαν να ελκύονται από μια ερωτική πρόκληση που εμπεριέχει την έννοια της ασφάλειας σε μεγαλύτερο βαθμό από τη σχέση που ήδη έχουν. Αν λοιπόν αποφασίσουν να σε απατήσουν, τότε θα καταλάβεις από τις συχνότερες εξόδους από το σπίτι ότι είναι γνήσιοι πιτόγατοι, οπότε ό,τι θα προσθέσουν στο πρόγραμμά τους, κοινωνικές και αθλητικές δραστηριότητες, μπορεί να σημαίνουν πως αποφασίσαν να δοκιμάσουν την τύχη τους σε μια ερωτική σχέση εκτός του γάμου τους ή να αποφάσισαν να ασχοληθούν με την εικόνα τους αφού έχουν βάλει στο μάτι ένα άτομο με το οποίο αισθάνονται υπάρχει μια ερωτική σπίθα. Άντε πάλι. Κομμάτι που με κοιτάς και δεν θα πούμε και τους άλλους. Όχι, μετά. Μπράβο, Βασιλάκη. Απέπι. Ούτε αυτό είναι η δικιά μου επιλογή, δεν ξέρω πώς βρέθηκε. Καλά, δεν πειράζει, βρε κορίτσι μου, γίνονται αυτά. Ζωντανές εκπομπές είναι. Αχ, που το έχω ξαναδεί αυτό. Πάμε στο Λέον. Ας πάμε. Είναι φωτιά και σταθερό ζώδιο. Λέον. Άμεσα ότι θα φιλήσει και το Βασίλη τώρα. Ναι, ευτυχώς που δεν το έκανε. Α, την ξαναφυλάει. Ήταν τα κομματάκια αυτό. Λιονταράκια. Ως γνήσια παιδιά της φωτιάς δεν καταδέχονται να πέσουν θύμα ερωτικής απιστίας. Ως αυθεντικοί εκπρόσωποι των σταθερών ζωδίων, καλά τώρα, όταν δώσουν το λόγο τους σε μια σχέση και δεσμευτούν, σημαίνει πως είναι ταγμένοι σε αυτήν. Ανεξάρτητα από τις προκλήσεις γύρω τους. Δηλαδή, μπράβο τους! Ναι, μπράβο τους. Αυτό! Και όταν ένας Λέων αποφασίσει να πιστήσει, θα πρέπει να υπάρχουν σοβαρά προβλήματα στις σχέσεις τους, αλλιώς δεν το κάνει. Το φλερτ δεν απαγορεύεται και δεν σταματά ποτέ, αλλά από το φλερτ μέχρι την ερωτική πράξη υπάρχει μεγάλη απόσταση στο μυαλό τους. Όταν όμως στη σχέση τους σταματήσει να υπάρχει αλληλοθαυμασμός,
Όταν δεν υπάρχει πλέον λόγος να κυκλοφορούν έξω και έχουν δίπλα τους τον ερωτικό τους σύντροφο σαν λάφυρο για να νιώσουν καλύτερα με τον εαυτό τους, τότε μπαίνει στη μέση κάποιος τρίτος. Τσόκαρα! Μπορείς να καταλάβεις εύκολα βέβαια ένα λιοντάρι αν απιστήσει. Πώς? Να το ξέρετε πως αν ένα λιοντάρι αρχίσει να σου κάνει ένα λιοντάρι. Αν ένα λιονταράκι αρχίσει να σου κάνει ακριβά δώρα, αν αρχίσει να σου ξεκινάει και να σου χαρίζει κοπλιμέντα με στόχο να ρίξει στάχτη στα μάτια σας, τότε σημαίνει ότι σας έχει ρίξει τα κέρατα. Α, είναι σαν τα κερατοδαχτυλίδα που έλεγε η Ντένι Μαρκορά. Ναι. Στους δύο ξένους. Ότι κάθε κέρατα που της έκανε ο αείμνηστος της έδινε και ένα δαχτυλίδι. Ενώ από την άλλη πλευρά, άμα το κερατώσει στο λιονταράκι και νιώσει ότι έχει πέσει θύμα, τότε νιώθουν προδομένοι, ταπεινωμένοι και έτοιμοι να διαλύσουν το γάμο τους. Αφού δεν αντέχουν το ψέμα. Όταν θα πας, κυρά μου, στο παζάρι. Άσχετο. Εκεί είναι να το σου κεφαλικό πω, πρόβλημα. πας καλά εσύ σήμερα? Όχι. Έχεις βάλει άλλα κομμάτια, άλλα γίνονται, παίζουν κάτι συνέχεια. Να σου πω κάτι. Θα πω αυτό για τον εαυτό μου. Μπράβο μου δηλαδή. Είσαι και ταπεινός. Μπράβο. Είσαι ταπεινό παιδί. Έσχος! Θα συνεχίσεις κιόλας. Γλυκούλη. Να συνεχίσω. Ναι. Ζυγός. Α, ευτυχώς δεν θα διαφωνήσω. Καλές στο ζυγό δεν είμαστε. Τώρα καλά πάμε στο εσύ ζυγό. ό,τι να είναι. Παρθένος είναι τώρα. Α, Παρθένος. Ελπίζω να μην είσαι. Γη μεταβλητό ζώδιο. Πρόκειται για ένα από τα πιο παρεξηγημένα ζώδια. Ναι, τρομάρα Αχ, τους. τα φουκαριάρικα. Ναι, είμαστε, έχει χοροσκόπο. Δεν με νοιάζει, στην προηγούμενη εκπομπή λέγαμε ότι και αυτοί με κερατώνουν και δεν τους χώνε. Ναι. Αφού οι εκπρόσωποι του από τη μία ανήκουν στο μεταβλητό σταυρό των ζωδίων που χαρακτηρίζονται από διάθεση και πειραματισμό για δοκιμές, από την άλλη όμως είναι και γήινοι, οπότε αναζητούν τη σταθερότητα στις σχέσεις τους. Είναι έντονα εγκεφαλικά άτομα, με αποτέλεσμα να αναζητούν τη λεκτική και πνευματική ταύτιση για να νιώσουν άνετα, να αισθανθούν ασφάλεια. Είναι όμως και επιρρεπείς στις γρήγορες και ανώδυνες σχέσεις, αφού θεωρούν πως με το να δοκιμάζουν σελπέ νέες ερωτικές επαφές στη ζωή αμέσως τους η εκδίκηση. γίνονται καλύτεροι στις σχέσεις που έχουν. Είναι και αυτό μέρος της γενικής φιλοσοφίας τους πως μέσα από την εξάσκηση και τις δοκιμές φιλοσοφία. θα είναι σε θέση να αφομοιώσουν καλύτερα την έννοια της σχέσης. Λοιπόν, ακούστηκε την έννοια. Παιδιά, δηλαδή μην έχετε πρόβλημα. Αν φάτε κέρατο από Παρθένο, Είναι για εξάσκηση. πειραματικό στάδιο. Όχι, το λέει. Εξασκούμε με άλλους για να έρχομαι σε σένα έτοιμος, αγάπη μου. Ακριβώς. Δεν είναι, για εκπαιδευτικούς λόγους το κάνουν, βρε κουτά. Ναι, κύριε Γκόγκο, είμαι ταπεινός. Ανάθεμά σας η Παρθένη, Ανάθεμά ανάθεμά σας. Και να σας. ξέρετε πως όταν οι Παρθένοι πέσουν θύματα της απιστίας, Α, καλά. πάθουν, τότε προσπαθούν να αναλύσουν τους λόγους, τις αιτίες, δηλαδή να τα βάλουν κάτω, εξισώσεις, ξέρεις τι Έχετε γίνεται. να φάτε ξύλο, κλειδώνουν την πόρτα, ρωτάνε κάθε μέρα να μάθουν τη λεπτομέρεια. Άσε που θα θέλει και διάλογο και αυτός θα είναι εξαντλητικός. Αυτό που είπες Οι τώρα. Παρθένοι δεν μιλούν πολύ. Τι αλήθεια λες, είναι. παιδάκι μου. Γλώσσα δεν βάζουν μέσα. Οι Παρθένοι. Εννοείται. Σε βουτάνε και από το γιακά και σε κοιτάνε και σου λένε: Βλέπεις, με έχει κάνει χάλια. Αλήθεια. Αλλά Το ναι, έχω να περάσει. ξέρεις ότι αν την πατήσουν στην επόμενη σχέση τους θα είναι καχύποπτοι και μπορεί να δράσουν πιο ανώρημα. ναι, αυτό και θα κάνουνε. πιστήσουν πρώτοι. Ναι. Γιατί θυμούνται τα παλιά. Τέτοιοι είναι. πλησιάζω Παρθένο. Τέτοιοι. Εγώ δεν μπορώ γιατί Και τους είπαμε με διδήμους τι κερατώνουν. είπες, δεν άκουγα. Δεν πειράζει Καλοί τώρα, είμαστε. είμαστε αλλού. Ναι, ήμασταν τέλειοι εμείς. Ναι. Και εσείς κερατώνετε κεφαλικά, πνευματικά, σωματικά, τα πάντα είπε. Να πούμε σας. και Σκορπιό ή μετά το κομμάτι. Γιατί είναι Ζυγός είναι πεσκορπιά, με αφού είναι το- ζυγός. Το Nick Cave, εσύ το έχει βάλει. Εγώ το έχω βάλει. Είσαι Γιατί. σίγουρη, μην πει πάλι κομμάτι Nick επειδή Cave δεν είναι έχω αυτό. βάλει. Άμα τώρα αρχίζει και μιλάει αλβανικά ο Α. Nick Cave και είναι καμιά μαντινάδα, δεν θα φταίω εγώ. Έλεος μωρέ τώρα. Ακούσαμε ένα ρωσικό τόσο γλυκούτσικο. Και ακούσαμε και μια άλλη μπάλα. Που ήταν τόσο γλυκούτσικη. Είναι. Ναι. Ευτυχώς. Κάτσε να δούμε και γλώσσα. Μην είναι Σωθήκαμε. καμιά διασκευή. Αμάν. Αμερικανόφιλοι. Δεν είναι Αμερικανιά ο Nick Cave, μην το πάρουμε έτσι. Do you love me, Theo? Yeah. Εσένα δεν σε ρωτώ καν. Άστο. Εγώ αγαπώ όλο τον κόσμο.
dawn that I'd love her till the day that I died. And I kissed away 1,000 tears, my lady of the various sorrows. Some begged, some borrowed, some stolen, some kept safe tomorrow. On an endless night, silver star spangled, the bells from the chapel went jingle, jangle. Do you love me? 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 Do you love me like I love you? Right, and I stacked all my accomplishments beside her, yet I seemed so obsolete and small. I found God and all his devils inside her. In my bed she cast the blizzard out, mock sun blazed upon her head, so completely filled with light she was, her shadow fanged and hairy and mad. Our love lines grew hopelessly tangled, and the bells from the chapel went jingle, jangle. Do you love me? Do you love me? Do you love me? Do you love me like I love you? Full of love and devotion, she had a mind full of tyranny and terror. Well, I try, I do, I really try, but I just err, baby, I do err. So come find me, my darling one. I'm down ground, the very dregs. Here she comes, blocking the sun, blood running down the inside of her legs. Είδατε οι μουσικές μου επιλογές? Ευχαριστώ, Γκόγκο, τα λες πάρα πολύ ωραία. Και ο Ιάκωβος Χριστίνας. Μπράβο, χειροκροτήστε που έκανε κάλε. Το θέλει να ακούσει. Μπράβο σου! Δεν χρειάζομαι εσάς, έχω το chat. Τι έγινε? Σκορπιός. Καλά, είσαι ανοητός. Ζυγός λέμε. Ζυγός. Πας λίγο μπροστά εσύ. Μόνο στα ζώδια. Νόμιζα ότι είπες Σκορπιό, αλλά είμαστε στην Παρθένα. Και έχουμε και τόσους ζυγούς. Ζυγός. Είναι το κατεξοχήν ζώδιο της σχέσης. Οι εκπρόσωποι του παρορμητικού σταυρού που η πρώτη τους προτεραιότητα είναι... Έσβησε το υπολογιστή. Ναι, είναι να εξασφαλίσουν την ανάγκη τους για συντροφιά. Και βλέπω και χρώματα και λέω Θεέ μου, ακόμα έχει δεν φύγει. Έσχος. Η πρώτη τους προτεραιότητα είναι να εξασφαλίσουν την ανάγκη τους για συντροφιά. Άντε. Η ζυγή. Πάνω απ' όλα. Μπράβο, Θανασάκη. Ως σύντροφοι αναζητούν εκείνα τα άτομα που αποτελούν το άλλο τους μισό. Που εκφράζουν κομμάτια από τη ζωή τους, την προσωπικότητά τους, που δυσκολεύονται να βγάλουν στην επιφάνεια. Η έννοια της σχέσης και τη δέσμευσης περιλαμβάνουν για αυτούς στοιχεία όπως είναι η δικαιοσύνη, η διπλωματία, ο συμβιβασμός, η αρμονία, αφού μέσα από την ερωτική επαφή βρίσκουν το νόημα της ζωής. Οπότε δεν χρειάζεται να προκαλούν θόρυβο πλέον γύρω τους για να προσελκύουν το ερωτικό ενδιαφέρον και να μην κινημάται η γειτόνισσα. Μπορεί να πιστούν όταν παρουσιαστεί μπροστά τους μόνο ένα άτομο που τους εντυπωσιάζει κυρίως με την εξωτερική εμφάνιση. Τέτοιοι είναι. Είναι επιρρεπή στην κολακία αλλά και στην εξωτερική εικόνα. Οπότε όταν στη σχέση τους αρχίζει, ξέρεις, να υπάρχει μια απόσταση μεταξύ του συντρόφου, τότε αρχίζουν και να πάβουν τα κοπλιμέντα, η απιστία μπαίνει στο ενδιάμεσο και ως θύματα απιστίας είναι ιδιαίτερα πολιτισμένοι απέναντι σε κοινό. Δηλαδή, δεν θα σου πετάξουν πιάτα, θα κάνουν σκηνές. Στο κοινό, άμα πας σπίτι. Ή να στο φαντάζει, ναι, με τη μύτη πάνω, με τη μύτη πάνω και φεύγει, δεν μιλάει. Είναι ένα. Μπορεί να πιστούν, αλλά δεν θα το πούνε στο φίλο τους.
Το έχουν τόσο κρυφό. Ναι, αλλά φαίνεται τόσο πολύ όταν το κάνουν. Ναι, αλλά τόσο φαίνονται φανερό. τόσο καλοί, τόσο πιστοί. Δεν έχεις ιδέα. Εγώ δεν έχω ιδέα. Θα μου πεις για τους ζυγούς. Σας τα πω εγώ όλα. Εκτός αέρα μετά. Να μου τα πεις, θα σου πω και εγώ να δεις. Εκεί να δεις τι έχει να γίνει. Ντροπή σας. Πήγαινε στο επόμενο, καλή. Μην πεις τοξότης. Μην πεις. Σκορπιός. Μπράβο του. Ο Σκορπιός. Όσα λέγονται για το ερωτικό πάθος και την αφοσίωση των Σκορπιών μπορεί να αγγίζουν και τα όρια του μύθου. Αλλά η αλήθεια είναι πως ο έρωτας είναι κινητήριος δύναμη στη ζωή τους. Ερωτεύονται και παθιάζονται με μοναδικό τρόπο, αλλά υπάρχει και το απέναντι άκρο. Εκείνο που εμπεριέχει συναισθήματα όπως είναι η ζήλια, η αιμονή και η καταστροφική μανία σε σχέσεις που δεν πάνε όπως σχεδίαζαν και ονειρεύονται. Οι Σκορπιοί ανήκουν στην κατηγορία των σταθερών και υδάτινων ζωδίων, οπότε η απιστία δεν είναι στο αίμα τους. Αυτό που κυλά στο αίμα τους είναι νερό και έντονα συναισθήματα που επιθυμούν να ενώσουν με αυτά του συντρόφου, ώστε να μετατραπούν σε μια ψυχή και ένα σώμα. Αχ, τι γλυκούλια, η Σκορπιή ήταν αυτό. Θα ξεράσω, ναι. Θα ξεράσω. Ο πιο εύκολος τρόπος για να γίνουν αντιληπτοί στην απιστία είναι η απώλεια σεξουαλικού ενδιαφέροντος και η απώλεια βάρους. Ιντριγκάρονται όταν υπάρχουν ενδείξεις απιστίας και θα κάνουν τα πάντα για να κερδίσουν εκ νέου την εμπιστοσύνη του συντρόφους τους. Αλλά δεν θέλουν να βρεθούν στη θέση του απατημένου. Όχι. Σπανόπουλε, τι οροσκόπο έχεις να σου πούμε, τι πρέπει να κοιτάξεις? Τσόκαρο! Τσόκαρο είναι. Και τα δύο χάλια τα έχει. Τι οροσκόπο έχει? Πού να ξέρω εγώ. Α, και που είναι χάλια. Είναι για να το ρωτάει κάτι. Νομίζω εγώ καιρός είναι. Εγώ και στο βασικό οροσκόπος ποιος είναι? Θα έχει τώρα Σκορπιό. Α, μπορεί. Θα έχει Σκορπιό οροσκόπο εσύ και θα είσαι εγώ καιρος. Εγώ καιρος δεν είπατε. Όχι, δεν τον είπαμε εμείς, δεν τον βρήσαμε. Αυτός είναι εγώ καιρος. Δεν του είπαμε πως είναι εγώ καιρος για να τον βρίσουμε τον άνθρωπο. Το έχει πάθει από μόνος του. Τη βλέπω την παρεξήγηση έρχεται. Για προχωρήσει. Ποιο είναι? Τοξότης. 2 στα 2. Ανήκουν στην κατηγορία των πύρινων ζωδίων. Αυτό σημαίνει ότι έχουν ως αποτέλεσμα να μην ασχολούνται με την απιστία στις ερωτικές σχέσεις, καθώς τη θεωρούν μια πράξη ανώριμων και αδύναμων ανθρώπων. Μπράβο, Χριστίνα. Μπράβο Χριστινάκη. Από την άλλη όμως, Χριστίνα μου, ανήκεται και στο μεταβλητό σταυρό των ζωδίων, που αυτό έχει ως αποτέλεσμα να είναι επιρρεπή στην αναθεώρηση των ερωτικών τους δεσμεύσεων. Καθώς δεν αντέχουν σχέσεις που μπαίνουν σε κανόνες και χρυσά ή ακόμα χειρότερα στενά κλουβιά. Τότε γιατί παντρεύεσαι? Έλα μου ντε. Οστίτες λοιπόν μπορεί να πέσουν εύκολα στην παγίδα να δοκιμάσουν το νέκταρ μιας ερωτικής πρόκλησης εκτός γάμου. Μπορεί να πέσουν εύκολα στην παγίδα να καταλάβουν τι είναι το νέκταρ μιας ερωτικής. Σου πω, σαν νοητός. Δεν σου άρεσε που επαναλαμβάνω εγώ τα κύρια σημεία του τοξότη? Καταπληκτικό ήταν. Το συζητάω. Όσκαρ μπορεί να πάρει με αυτό που κάνει σήμερα. Τρέμε, Βασίλη, η ζωή μας στο θέατρο κινδυνεύει πια. Τέλος πάντων. Μπορεί να μην γίνουν ποτέ αντιληπτοί για την ερωτική τους απιστία. Δεν θα το ξαναπεί. Γι' αυτό σας και εμάς. Να μου κάνει μήμα. Τέλεια. Αλλά μπορεί να πέσουν στην παγίδα να το αναφέρουν από απροσεξία. Ρε παιδί μου, σε κεράτσα απρόσεκτα. Δεν το λέει. Το έβαλα κατά λάθος. Τώρα με τη σάχλα. Έλα, διορθώστε το, λέει. Προσέξτε τι λέτε, με έχει πιάσει από το λαιμό. Ή επειδή έχουν ξεχάσει πως έπρεπε να το κρατήσουν μυστικό. Καλά, σε έχει κάνει ο Τζακ. Χτύπατε στο κεφάλι στο ντουβάρι. Ιάκωβε, μια στη φίλη μου κάτω. Το νέκταρ της απιστίας. Όταν πέσουν άκουση. Ιάκωβε. Νεκτάρι πήγα να πω. Άκου Ιάκωβε. Όταν πέσουν οι ίδιοι θύματα απιστίας, τότε δεν συγχωρούν την στιγμή αδυναμίας. Μπορεί αρχικά να δραματοποιήσουν το ζήτημα. Ηθοποιός είναι, μην την πιστέψεις. Μετά από λίγες ημέρες θα το έχουν ξεχάσει. Παρ' όλα αυτά, θα έχουν ήδη ανοίξει την πόρτα για να φύγουν από ένα σπίτι που δεν τους έχει πλέον ανάγκη. Στο πρώτο χτύπημα. Μην ξανακούσω εδώ μέσα για το ξότι. Θα γίνει χαμός. Αλήθεια, θες να σταματήσει να μας ακούει η Χριστίνα? Είπα να μην ξανακούσω εδώ μέσα για το ξότι. Δεν είπα να μην ξανακούσει αυτή το μπότοξ που λέτε τις αλήθειες. Για συνέχισε. Άμυρε Τζακ. Αγρίεψε. Άντε, πάμε στο Σπανόπουλο νομίζω. Γιατί? Εγώ καιρός δεν είναι. Τώρα εδώ είμαστε. Ναι, ήταν πολύ. Εγώ καιρός και για τον Κώστα τον Κον. Γιατί λέει βρεούστ? Γιατί παιδί μου, έχεις οροσκόπο Σκορπιό. Εγώ καιρή. Εγώ καιρή. Φυσικά είναι γνωστό πως ενδιαφέρονται πρωτίστως για την επαγγελματική ζωή τους και μετά ασχολούνται με την προσωπική τους. Μία έρευνα λέει, να βάλω τώρα εγώ μια παύση. Ναι. Κάποιο κολέγιο. Και οι πόρνες που έγιναν διάσημοι ήταν εγώ καιρό. Εγώ καιρή.
Τέλειο, Εγώ σημειώστε δεν το. έκανα έτσι προηγουμένως, Κάλε, να σηκώνω τα χέρια μου εδώ μέσα. Γιατί εγώ δεν κάνω τόσο χαριτωμένα σαρδάμ σαν τα δικά σου. Άντε, Τα ναι, δικά σου είναι είναι τέλεια. άχαρα, ναι, Ήταν έχεις εγώ δίκιο. καιρό. Εγώ καιρό. Αυτό, μόνο Λοιπόν. αυτό ακούς. Για πάμε, πες το Γιατί Δουρί, τι λέει, ήταν αυτό. εμπλέκουν Ναι. πολύ καλά την καριερίστικη διάθεση, ακόμα και με το σεξ. Α, δηλαδή κάνουν σεξ και κάνουν πολύ ωραία καριέρα μετά με αυτό, με τα λεφτά. Ωραία. Ας μιλήσουμε για όλους αυτούς τους εγώ καιρό. Εγώ καιρό, πάμε. Εγώ θέλω τα Ασχολούνται λοιπόν με δεύτερη την προσωπική του ζωή. Αλλά αυτό δεν σημαίνει πως η έννοια της απιστίας τους είναι κάτι αδιάφορο. Όχι, βέβαια. Γιατί ανήκουν στην κατηγορία των γήινων ζωδίων. Πατάνε γη. Οπότε η δέσμευση σε μια σχέση σημαίνει πως έχουν προσμετρήσει πολλές παραμέτρους. Όπως η κοινωνική εικόνα της σχέσης, Ναι. τέριασμα στα ενδιαφέροντα και το εκπαιδευτικό background. Ναι, κοκολόκο. Τελείωσε. Πριν Σωτικά. λάβουν την απόφαση της συμβίωσης ή του γάμου. Όπα. Όταν όμως φτάσουν στα όρια να πατήσουν τον σύντροφό τους, γιατί Δηλαδή, τι φτάσουν εννοείς? στα όρια αυτά Τι που το παίζουν. εννοείς, μετά από κάποιο καιρό εννοείς. Ναι, χρυσέ μου, Εσύ κάποια το στιγμή. πήρες βρε προσωπικά, είσαι Καλά δίδυμος. σου λέει, Να με καταλάβω εγώ. τι γίνεται. Είσαι με εγώ καιρό. Είσαι με εγώ Όχι, καιρό, οκ. αλλά θέλω να καταλάβω ότι το κάνουμε μετά από καιρό. Ναι, το κάνουμε μετά από καιρό γιατί σου ρίχνουν τόσο καιρό στάχτη στα μάτια ότι όλα είναι με λιγάλε, με Ή ντεπέζε. είναι οι ίδιοι στη φλόγα και μόλις φύγει η φλόγα. Αυτό. Όταν όμως φτάσουν λοιπόν σε αυτά τα όρια να πατήσουν τον σύντροφό τους, Αχα. αυτό σημαίνει πως προκαλούνται ερωτικά από ένα άλλο άτομο στο οποίο είναι αδύνατο να αντισταθούν. Έλα, ενώ οι υπόλοιποι που έχουμε πάει με κάποιον άλλο. Προκαλούνται Πήγαμε και δεν μας έκανε Αυτό. ενδιαφέρον. Είπαμε, βάλε μια σακούλα στο κεφάλι και Και με πάμε. μια μαξιλαροθήκη Άσε μας πρόχειρη. εγώ και ρε, που έχεις και γούστο. Άντε, Χριστίνα, υπάρχουν και χειρότεροι από σένα. Τώρα Δεν θα τους πιάσαμε. χαλάσουν βέβαια ποτέ τη σχέση τους για χάρη μιας ερωτικής περιπέτειας και θα κάνουν τα πάντα για να το κρατήσουν κρυφό. Α, είναι και μυστικοπαθείς. Χειρότερη είναι αυτή. Βέβαια, το ξέρεις, το λένε τουλάχιστον. Αφού δεν θέλουν να χάσει η δημόσια εικόνα τους για κανένα λόγο. Α, κοιτάει και την εικόνα τη δημόσια. Αυτό Τι δεν είναι τα αυτή? έχω. Τους μισώ. Δεν τα Δεν έχω. κάνουν- Δεν τα έχω. Όσο πάμε χειροτερεύουν τα ζώδια. Όταν πέσουν όμως θύματα πιστείας, καλά να πάθουν μετά από όλα αυτά που έχουμε πει κάνουνε. από τον σύντροφό τους, τότε ξεκινούν να αποδομούν την εικόνα τους, πάλι με την εικόνα τους, με το στόχο να πείσουν τους γύρω τους Τι θα πει αποδομούν? πως εκείνος χάνει και όχι αυτοί από Τι το θα πει χωρισμό. αποδομούν. Φτιάχνουν την Ότι εικόνα τους πάλι, ρε φτιάχνουν παιδί μου. πάλι σιγά. την εικόνα τους Ναι. ότι να σου πω δεν Δεν είμαι έφταιγα εγώ κερατάς και φταίω εγώ. Α. Αυτή δεν ήταν. Αυτή. Και εκεί γιατί έχασε κιόλα. Σε μένα το καλό παιδί Ντροπή που τους. Που έχω επαγγελματικά το καριέρα, άνοιξε. που τις τα φέρνω. Όχι. Που έχω γίνει συγκόλο, ξυνοδεύω κυρίες και βγάζω να κάνω. Είναι λεφτά. αργά για σας εγώ και Σε παρακαλώ. να ζητάτε τα ρέστα Αυτή τώρα. να μην ξαναπούμε για τους εγώ καιρούς, για τους τοξότες. Ναι, χειρότερο ήταν αυτό. Αλλά τελικά. κάτσε να δεις τι έχει γούνα και για τους υδροχώους. Πάμε γκόγκο. Υδροχόη δεν νομίζω. Γιατί επειδή είναι φίλος ο Γκόγκο. Έτσι Και νομίζω. Γιάννα. Και Είναι η τόσο Γιάννα- πιστός και Τι ξενέρωτος. λες Γιάννα, είναι Joanna R.B. Οκ, sorry. Υδροχώος. Υδροχόη. Αέρας και σταθερό. Για να δούμε πόσο σταθερό είναι αυτό το ζώδιο. Υδροχό. Δύσκολα θα μπουν στη διαδικασία να πιστήσουν. Ποια είναι αυτή η φίλη Συγγνώμη. της Ιωάννας που πίνει κανελάδα. Η φίλη μου, Κατερίνα. Είναι τρελές όλες, παιδί μου, βάζουν προσωνύμια δίπλα-δίπλα. Ναι, αμέ γιατί. Να γράψει τότε. Είμαι φίλη της Ιωάννας, γουστάρω Θεό. Να έχουμε κι εμείς ένα κάτι μαζί Όχι, σου. γράφουν αλήθειες και αντικειμενικές πραγματικότητες αυτή τη Α, στιγμή. έτσι είναι. Όχι μια φαντασίωση που ζεις. Οκ. Είμαι ο Θεό και κάθομαι στο μικρόφωνο. Εντάξει, Τέλεια. αυτό. Είναι καλό. Focus. Οι φίλοι σου υδροχόοι λοιπόν δύσκολα μπαίνουν στη διαδικασία να πιστήσουν. Αφού ζουν πολύ καλύτερα όταν γνωρίζουν τι ακριβώς συμβαίνει στη ζωή τους, ώστε να μπορούν να την ορίζουν. Πολύ καλό. Θέλουν να τα ορίζουν όλα γύρω τους. Γι' αυτό όταν οι υδροχόοι έχουν μια σχέση, είναι πολύ πιθανό να αντέξουν πάρα πολλά πριν φτάσουν στην απιστία. Πλάκα μου κάνεις. Κάντε τους τα χειρότερα. Να σας Πλάκα απιστήσουν, μου κάνεις τώρα. Τέλος πάντων. Εκτός και αν προκύπτει για μια σχέση που διατηρείται για λόγους σεξουαλικής χημείας. Α, εντάξει, αν υπάρχει σεξουαλική χημεία. Ναι. Πού και πού Θα βρισκόμαστε, το ένα ρίξει το πίδημα πριτσίνομα. δεν υπάρχει θέμα, παιδιά. Πες Αυτό το πριτσίνομα σπίτι είναι πίδωμα στον σπίτι. αέρα, θα μας κόψουν. Γιατί μιλάς έτσι. Γιατί μιλάς έτσι. Γιατί μιλάς έτσι. Ακόμα είναι μεσημέρι, μην μιλάς έτσι. Αχ, τέλος πάντων. Το μεγάλο λοιπόν πρόβλημα για τον σύντροφό τους δεν είναι να καταλάβει αν είναι άπιστοι μέσα από ερωτικές περιπέτειες εκτός της σχέσης τους, αλλά αν το εννοούν όταν ισχυρίζονται πως αυτός είναι ο σύντροφος της ζωής τους. Όταν όμως πέσουν οι ίδιοι θύματα πιστείας. Με είπε Τεούλη, φίλη της Ιωάννας, η ζώδιο είναι. Παρθένος, πάρτα. Δεν σε θέλω. Όταν όμως πέσουν οι ίδιοι θύματα πιστείας, Αχ, για να δω τι κάνουνε. να δούμε, τότε μπορεί να θυμώσουν πολύ Ω, άσχημα. ω. Τι λες τώρα, τρέμω. Έχουμε πω. Πραγματικά τρέμει το φιλοκάρδι μου. Ναι, και εμένα. Θα κριτικάρουν έντονα το σύντροφο τους, θα τον ξεμπροστιάσουν δηλαδή. Θα του πούν, Κιτσαριό θα το πούνε. Τσόκαρο! Τσόκαρο, κιτσαριό. Βλαχάρα.
θα κάνουν φασαρία, θα σπάσουν πιάτα και ποτήρια, θα προκαλέσουν θόρυβο, αφού θέλουν να εκθέσουν έναν άνθρωπο που δεν συμπεριφέρθηκε σωστά απέναντί τους. Πλάκα μου κάνει. Τι drama queen. Και είναι πολύ εύκολο για αυτούς να το ξεπεράσουν όσο τότε. Πάψε! Ενώ είναι πολύ εύκολο αυτό να το ξεπεράσουν, τον άλλο τον κάνουν σκουπίδι. Ποιοι, οι εδροχόοι. Αχ, αλλού είναι πάλι. Αλλά θα είναι δύσκολο να ξεπεράσουν την έννοια της ταπείνωσης που ένιωσαν μπροστά στην απιστία. Βέβαια, από τη στιγμή που θα ανακαλύψουν τον επόμενο σύντροφό τους, μπορεί να ξεχάσουν τα πάντα και να γίνουν φιλαράκια με το άτομο που μέχρι πριν από λίγο καιρό ήταν ορκισμένος εχθρός τους. Αχ, ναι, υδροχό, κάνουν πολύ παρέα με τους πρώην. Πάρα πολύ. Μπράβο. Μόλις βρουν βέβαια το κατάλληλο άτομο ξανά, τότε θα ξεχνάνε. Ναι, είναι πολύ φίλοι. Μόλις πρώην φίλοι. Δεν θυμάστε το ψεπριτσίνωσα. Πάμε να το πούμε σε ένα καφεδάκι, μωρέ. Που σε ξεπρόσιασα, που σου άνοιξα το κεφάλι με μια κατσαρόλα. Και γελάγαμε τότε. Και μπήκαν οι σερβιτόρες στη μέση και σερβιτάρουν τα το χέρια. βράδυ πάμε για ένα ποτάκι να σου πω τι έγινε τώρα με τον νέο μου σύντροφο. Αναγγελία. Και ηχθείς επιτέλους για επόμενο το Σάκη. ζώδιο. Διονύσης Φωτόπουλ. Ηχθείς. Και Μέρη Μπαχαρίου. Και Μέρη Μπαχαρίου. Έχουμε εκπροσώπους σήμερα και άντρα και γυναίκα. Για να δούμε για τους ηχθείς. Χαρακτηρίζονται ιδιαίτερα επιρρεπείς στην απιστία. Χαρακτηρίζονται ιδιαίτερα επιρρεπείς στην απιστία. Έναν που βγαίνει στην ΕΤ με γυαλιά, πώς λέγεται. Κόμμα. Τι? Έναν που βγαίνει στην ΕΤ και προλόγιζε ταινίες επί ώρες. Και τελικά έχει σκυμηθεί και η ταινία δεν έχει αρχίσει ποτέ. Αυτό μου θύμισε τώρα. Θα δούμε μία ταινία. Εξαιρετική. Και δεν έμπαινε και στο θέμα του βαλκανικού κινηματογράφου. Τελείωσε, το λέω. Τελικά κοιμόσουν και δεν έχει την ταινία και ποτέ. Και το βίωνες όλο αυτό το πράγμα. Έτσι θα βιώσετε και τον ηχθή. Για πάμε. Χαρακτηρίζονται λοιπόν ιδιαίτερα επιρρεπείς στην απιστία. Κάτι που είναι γνωστό. Και ο Διονύσης είναι και ηχθής με ηχθή, σε πολύ κόσμο. Οι ηχθείς ανήκουν στο μεταβλητό σταυρό των ζωδίων, κάτι που σημαίνει πως αλλάζουν εύκολα και γρήγορα γνώμη, ακόμη και για την ερωτική του ζωή. Κάτι που σημαίνει ότι αλλάζουν εύκολα και γρήγορα τη γνώμη. Ακόμα και για την ερωτική του να τα λες όλα. Εγώ πάω εκεί που επιστώ. Παλιάνθρωποι. Που επιστώ. Επιστώ. Τα σημεία τα ιδιαίτερα. Μπορεί να δεσμευτούν σε μια σχέση λόγω της μιας συγκεκριμένης στιγμής κατά την οποία ένιωσαν πως ανακάλυψαν το καρμικό. Άλλο τους μισό, δεν μπορώ άλλο αυτό το καρμικό, με κυνηγάει παντού. Έχω πολλές εξοφλήσεις. Αλλά σύντομα να εντυπωσιαστούν από τον τρόπο που τους προσεγγίζει ένα άλλο άτομο και να ενδώσουν σε μια παράλληλη σχέση. Η αγάπη για τους ηχθείς είναι κάτι που δεν μπορεί να μπαίνει σε καλούπια και δεν υπακούει σε νόμους. Θα πρέπει να κυκλοφορεί και να λέει ελεύθερο στις ανθρώπινες σχέσεις, στους δρόμους ανάμεσα στα μάξι. Σε ταξί ένα πράγμα. Να προσβήνει από πάνω. Αυτό ακριβώς, γιατί είναι εύκολο να γίνουν αντιληπτοί όταν απιστήσουν. Φαίνεται, βρε παιδί μου, στα μάτια τους. Ίσως και αυτός είναι ο τρόπος και ο λόγος με τον οποίο να αντιμετωπίζουν την απιστία από τον σύντροφό τους, να αποτελεί την αφορμή για μια διαρκής αμφισβήτηση του πλήρους δοσήματος των ηχθιών στις διαπροσωπικές τους σχέσεις. Αυτό που θα πρέπει να έχουν κατά νου όσοι έχουν σχέση με έναν ηχθή, για προσέχτε, είναι πως εύκολα παριστάνουν τα θύματα ερωτικής εξαπάτησης με στόχο να διατηρήσουν το ενδιαφέρον. Κάτι που τους κοιμίζει, όπως και όταν μιλάμε εμείς τώρα για τους ηχθείς. Οπότε μπορεί μια μέρα να ξυπνήσουν και να μην υπάρχει πλέον δίπλα τους ο σύντροφος που κάποτε έδινε όρκους αιώνιας αφοσίωσης και αγάπης. Full stop. Μα αυτό είναι το πρόβλημά σου. Τέλος. Ότι αγαπάς όλο τον κόσμο, τρομάρα σου κι εσύ. Τρομάρα σου. Ο ξάδελφός σου. Ναι, αγαπάει και αυτός πολύ κόσμο. That's all, folks. Fox. Λοιπόν. Γιατί μιλάω έτσι. Ήταν εσωτερικός μου λόγος. Φτάσαμε στο τέλος. Φτάσαμε και σήμερα, Θεέ μου. Πάει και αυτό. Ωραία. Εγώ σε Λιντιόν που θα πει, τι είναι αυτό καλέ. Ποια σε Λιντιόν, Χρυσέ μου. The Cure, Χρυσέ. Cure, Cut Here. Με αυτό θα τελειώσουμε. Ναι, πολύ αγαπημένο κομμάτι. Θα χαιρετήσουμε αυτό λοιπόν. Να περνάτε καλά. Καλή εβδομάδα. Να αγαπάτε τους γύρω σας. Να έχουμε ένα καλό μήνα, λέμε τώρα. Να βοηθάτε τους γύρω σας. Να αγαπάτε όλο τον κόσμο. Να προσέχετε τους γύρω σας. Να υπάρχετε καλά με τους γύρω σας.
Να συμβιώνετε με τους γύρω σας. Και με το μέσα σας πάνω απ' όλα, παιδιά. Να μην τους μου. πληγώνετε τα γλυκούλια μου. Και να συνουσιάζεστε με τους γύρω σας. Αυτό δεν είναι καθόλου κακό. Και να θυμόσαστε κάτι. Μπροστά του κάντε τα πάντα. Πίσω. Γι' αυτό υπάρχουν οι swingers, δεν χωρίζουνε. Όχι. Εσείς οι άλλοι που κατηγορείτε τους swingers ότι κάνουν αμαρτίες, εσείς Σιγανά τα από τα κάνετε. μάκια αυτά. Σιγανά από τα μάκια. Μμμ. Όσο για μας, θα είμαστε πιστοί ως το τέλος. Τζοάννα Κάλεν. Βασίλης Θεοδωρίδης. Τεό Τσερικάκης. Α, εσένα έπρεπε να πω. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Τι έσχοστα μας. Γεια σας. Bye bye. Hey, έχουμε... Με γρατζούλησες. Έσχος! I see you give that look goodbye. I still see that look in your eye. So dizzy, Mr. Busy, too much trust you talk to Billy. All the silly, frilly things have to first get done. In a minute, sometime soon, maybe next time make it June. Until later, doesn't always come. Until later doesn't always come. It's so hard to think it ends sometime, and this could be the last. I should really hear you sing again. I should really watch you dance, because it's hard to think I'll never get another chance to hold you, to hold you. But chilly, Mr. Dilly, too much trust to talk to Billy. All the tizzy, busy, idiot things must get done. In a second, just hang on. All in good time won't be long until later. I should have stopped to think. I should have